Είμαι και περισσότερο πάθος από σένα. Μυρίνη, σε φωνάζει το στεφάνι σου και δεν έρχεσαι. Τι θες και με φωνάζεις? Δεν με χρειάζεσαι εμένα. Διάνα, το πουκάμισο είπα να. Με συγχωρείτε. Τι θες και με φωνάζεις? Δεν με χρειάζεσαι εμένα. Εγώ δεν σε χρειάζομαι. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δεν βλέπεις εδώ κομμένους λογαριασμούς. Πού για να δω? Να! Μη! Θα με καλοκόψεις η Στράτη. Κατέβα τουλάχιστον για το παιδί σου. Είναι η καρδιά της μάνας. Μόνο ποιος δεν το ξέρει. Ακούς εσύ. Μπράβο, Χρυσό μου, μπράβο. Σας άρεσε? Που αν δεν καταλάβεις, κάνουμε μάθημα εδώ πέρα. Πάψε, Χρυσό μου, μιλάω. Πολύ καλό παιδί μου. Ερμηνεία με πάθος, μεστός λόγος. Αν πέρναγες και ένα σκοτωμένο φραουλί στα μαλλιά. Κυρία Γεροκοσοπλία. Παρακαλώ. Παιδιά, 5 λεπτά κι άλλο. Καλά, Φεβέρη, σε βλέπω επίδοτο το χειμώνα με κείμενα δικά σου. Πού τι θες εδώ πέρα? Να, είχα μια ιδέα. Να πονέσω? Όχι όσο πόνεσαι η Μανούλα 9 μήνες μέχρι να σε βγάλει. Λέγε. Η Μανούλα που έχει κάνει τόσα για σένα, τώρα σου ζητάει κάτι ταπεινό. Λέγε. Που στο 11 σε πήγα νύχτα σε κατασκήνωση θηλαίων. Άλλο αν εσύ έμεινες όλη νύχτα αγκαλιά με την Ιφηγένεια εν ταύρης. Θα θυμηθείς τίποτα άλλο τώρα? Τι θα ξεχάσω που όταν έφυγες από το σπίτι σου δώσω τη Φαλκονέρα για να σε φροντίζει. Εγώ δεν έχασα οικονόμο. Αδελφή έχασα. Κάπου εδώ σκέφτομαι να φύγω. Κωνσταντίνε, θέλω η Αντιγόνη να φορέσει έναν ηφικό του οίκου μας. Το αποφάσισα, φεύγω. Πού πας, Χρυσό μου? Είδες πως με τυραννάει το παλιό παιδό. Καλός είναι. Απλώς δεν ξέρει πώς να φερθεί σε μια γοητευτική κυρία. Άντε βρε. Σκατό παιδό. Δεν μπορούσα να ήμουν ξεδέρφη σου. Δεν πάω, δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω, σου λέω. Πάρ' το μωρέ μπροστά μου, κάνεις καλαματιές στα κομμάτια πια, μην πας. Όχι, πες μου. Τι δουλειά έχω εγώ να πάω σε αυτή την ξενή? Απολύτως καμία, φάε τώρα. Να πάω δηλαδή για να μου πουλήσει φά και να μου το παίξει μούρι και να με κάνει ρόμπα. Φάε αγάπη μου, φάε τώρα, είπαμε, τελείωνε. Επειδή δηλαδή έχει διαβάσει 2 βιβλία παραπάνω. Παραπάνω από ποιον? Από μένα. Α, μάλιστα. Ή θα ξεχάσω που προχθές πέσαμε μούρι με μούρι στο ασανσέρ και μου γύρισε τον κόλλο. Τι μου λες, ρε παιδί? Σε το λέω. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν θέλω να πάω. Τι θα πει και το κοινό μου, γιατί εγώ τόλι μου το σέβομαι το κοινό μου. Αυτό είναι αμοιβαίο, κορίτσι, μην το συζητάς. Τι να σου πω τώρα, εγώ θα σε ρωτήσω κάτι. Πες ότι πάω. Υποθετικά μιλάμε τώρα, γιατί εσύ θες να πας. Το είπαμε αυτό. Αλλά πες τώρα ότι πάω. Τι έχω να κερδίσω? Τίποτα, απολύτως τίποτα. Θα μου πεις τώρα τι βλέπουνε. Ότι τη βλέπουν, τη βλέπουν. Ναι, αλλά και εμένα με βλέπουνε. Και την έχουν και περιπολού. Ότι την έχουν, την έχουν. Δηλαδή τώρα αν πήγαινα θα μου έκανε έτσι καλό στο προφίλ μου. Στο ποιο σου? Στο προφίλ μου, παιδάκι μου, που είμαι έτσι rich and famous. Όχι, όχι, στο Rich and Famous δεν νομίζω να κάνει καλό. Άστο. Ξέρεις, για να το χαλάσω δηλαδή. Αυτό λέω κι εγώ. Βέβαια θα μου πεις τώρα, η Σίντι πήγε στο Παναγιωτόπουλο. Πήγε. Ότι πήγε, ψάχνω να λέμε τώρα. Τόλι θα πάω. Άσε μωρ τώρα που να τρέχεις μωρ τώρα. Τόλι είπα θα πάω. Εγώ πάντως αρνούμαι. Εσύ μπορεί να αρνούσε, αλλά εγώ θα πάω. Καλά πήγαινα. Η Σίντι σε τι γλώσσα μιλάει? Αγγλικά. Εντάξει, και εγώ αγγλικά θα μιλήσω. Πού παράτα. Γιατί αγόρι μου? Παράτα μη είπα. Γιατί είσαι αντιδραστικός αγόρι μου? Είμαι αντιδραστικός γιατί δεν θέλω την Αντιγόνη με ματούλια και δανδέλες. Θα με τρελάνεις τώρα. Μα να τη βγάλεις μέσα στη μούχλα. Το θέμα μωρό μου είναι να πρωτοτυπείς. Αν είναι ένα πρωτοτυπώ, τότε να μοιράσουμε στους θεατές και μπουμπουνιέρες. Αν είναι για το καλό του παιδιού μου να το κάνω, αν και θα μου κοστίσει. Πώς ήλθε? Πώς ήρθε, παιδί μου, να ντύσουμε την Αντιγόνη νύφη? Αυτή, παιδί μου, δεν ετοιμάζεται για γάμο με τον έμονα. Έρχεται ο βασιλιάς, τη βρίσκει πάνω στην πρόβα νηφικού και όπως είναι παρθένα τη χτίζουνε μέσα στον ταυτά. Τότε να ντύσουμε και το χώρο παρανυφάκια και να το ανεβάσουμε στον βαριά. Αυτό δεν μπορώ, είναι σύμφωνο. Πού τέρμα η συζήτηση? Άποψη για την παράσταση έχω μόνο εγώ. Εγώ βάζω τα λεφτά και εσύ έχεις την άποψη, δηλαδή. Τότε να πάρεις πίσω τα λεφτά σου. Ας την αγόρι με αυτήν. Θα σου δώσω εγώ λεφτά να κάνεις το κέφι σου. Είναι και η Φαλκονέρα εδώ. Δώσε μπορεί αχλάδο του παιδιού τα λεφτά να κάνει τη δουλειά του. Μαζί σου θα τα πάρεις. Ναι, ναι, ευτύσου να μην αβασκαθείς. Άκου να σου πω! Κουμάντο στα εκατοστάρικα σου. Μπορεί. Θα σε βρω με κόκαλο καμιά ώρα. Θα ψάχνουμε τις διαθήκες και θα μας τα φάνε τα δικαστήρια. Εσύ δεν χρειάζεται να νοιάζεσαι μέσα στη διαθήκη, λέω να σε θάψουνε μαζί μου. Ποια είσαι μωρία του Τανχαμών? Θα σε βρίσω ύστερα. Με τα χαρά, όποτε θέλεις. Ναι. Νινέτα! Ναι. Έλα. Μη μου πεις. Έλα, πότε. Ξέρεις, σήμερα το πρωί έβλεπα τηλεόραση. Άντε. Και σε θυμόμουν. Ευχαριστώ. Αλίμονο. Είχε κάτι νυφούλες. Μα κάτι νυφούλες. Ωραία, μη συνεχίζεις, σε καταλάβαμε. Χριστός και Παναγία καλά, είπα εγώ τίποτα για το γάμο σου με την κυρία Μίνα. Ως πότε θα το έχεις βρέσει πάνω του το δόλιο, ως πότε θα είμαι εγώ να βουλώνω τα στόματα του κόσμου. Φλώρα. Βρε χαΐρευτε, σαραντάρισες. Πού θα πάει το χάλι σου? Το μπάνιο. Βρε εσύ Ζευζέκη, μέχρι και ο Κωστόπουλος βρε νοικοκυρεύτηκε. Θα σε στρώσω εγώ που θα μου πας, να μου γλιτώσεις. Είναι και η άλλη μαμούχαλη. Τι να σου κάνω. Ναι. Γεια σου Φλώρα. Καλά στο κοριτσάκι. Είναι εδώ ο Κωνσταντίνος? Ναι, και ο Κωνσταντίνος και η Μιχέσο. Τι κάνεις? Ναι, εδώ τα λέγαμε για το γάμο σας. Για το γάμο μας, δηλαδή, τι ακριβώς λέγατε? Ό,τι ορίμασε ο χρόνος και να βάλει το στεφάνι να μαζευτείτε να τελειώνουμε. Ναι, αλλά ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος είναι παιδί. Δεν ξέρει αυτός από τέτοια. Εμείς πρέπει να βάλουμε μπροστά. Γιατί αν περιμένεις αυτό το ναρούκατο. Ποιος είναι? Εγώ αγάπη μου. Και να βιαστείτε για το γάμο. Γιατί θα πεθάνει αυτή και δεν θα έχετε τσάμπα νηφικό. Καλέρ.
Γεια σου, Μίνα Χρυσό μου, τι κάνει η Ευελπίδων? Για τα δικαστήρια ρωτάτε. Ναι, γιατί από τη σχολή Ευελπίδων έχει βγει από χρόνια. Για την ακρίβεια αποφύτησα από τη Δοκίμων, όπου εκπαιδεύτηκα να εξουδετερώνω νάρκες. Την ακούς, παιδί μου, την ακούς? Λάβε μια ιδέα για τη μέλουσα συμβία. Μπομπού στο σπίτι σου. Φλόρα στον αρχίδι σου. Μην περίμενε. Λοιπόν, να περάσω από τον Άγγελο, να ξαντίνω το μουστάκι, πλαστική στη μύτη δεν προλαβαίνω. Χέρια από την να φωνάξει την τασία, να φρεσκάρω το μαύρο. Το θυμάσαι το μαύρο που φορούσε στα καλυστία. Μπροστά κλειστό μέχρι το λαιμό ζιβάγκο, σεμνότατο. Και πίσω, όλη πλάτη έξω έπιανε κόλλο. Να το δει να σκάσει ρουφιάνα και μετά θα την αποτελειώσω με το λουστρίνι το ξόφτερνο. Μ' άρεσε που δεν ήθελες να πας. Είσαι καλά, πήγε Σίντι και δεν θα πάω εγώ. Καλά, ότι θα πας, θα πας. Το κακό είναι ότι πρέπει να μιλάς κιόλας. Α, εγώ στο ξεκαθάρισα. Θέλω τις ερωτήσεις από πριν. Μάλιστα, μάλιστα. Και τις απαντήσεις. Καλά, αυτά άστατα που μαύρος κυρίας Ντένις πάνε και αυτοί εκεί. Εγώ να ξέρεις, θα φοράω μαύρα γυαλιά έτσι για να κάνω ότι δεν τη βλέπω. Μαρούσκα, Χρυσό μου, ποτά, πήγαινε του συνέχεια ποτά. Сколько будет? Он бить еще? Будет пьяный? Να ακούς αυτά που σου λέω. Κάθε 2 λεπτά θα τους διακόπτεις για ποτό. Ζέλα, Χρυσό μου, δεν βλέπω τον άντρα σου. Μήπως είναι αλήθεια αυτό που άκουσα? Πού είναι, γιατί αργεί να δεις που έκανε επίτηδες για να μου σπέσει τα νεύρα. Βγάλε μωρή το μαύρο το γυαλί που μου στο φωτόπλο στην κάλπη κυλιρά. Ό,τι θέλω θα κάνω, εντάξει. Τι κάνουμε τα Χρυσά μου? Να, εδώ η Μαρίνα έχει μια ανησυχία που δεν έχει εμφανιστεί ακόμα η Έλενα. Σταρ, Χρυσό μου, τι να πεις? Κι εμείς είμαστε στάρα, αλλά είμαστε στην ώρα μας. Έλα, Χρυσό μου, θα σε βάλω εγώ εσένα ίδια με αυτήν. Αυτό της λέω κι εγώ, αλλά τότε δεν καταλαβαίνει, έχει αγωνία. Όχι, δεν έχω αγωνία, αλλά έτσι που είναι κάπως διαβασμένη. Σιγά το παπανούτσο. Παρντών. Πρόσεξε, θα σου μείνει τικ. Δεν καταλαβαίνεις από τη γυναικεία ψυχολογία. Λοιπόν, τι κάνουμε? Περιμένουμε τη χαϊδεμένη σας. Εγώ πάντως θέλω να σου πω ένα ευχαριστώ που δέχτηκες να εμφανιστείς στην Έλληνα. Παλίμονο, ένας για τον άλλον, ό,τι μπορούμε. Βγάλτα, δεν είναι αυτή. Νικηφόρε, Χρυσέ μου, δεν πας στην παρέα σου, θα σε αναζητάνε. Ναι, δεν είμαι αμέσως. Ναι. Κοίταξε τον αμέσως. Πήγε αμέσως. Τι λέγαμε? Α, για τον Κωνσταντίνο. Τι σας έκανε πάλι? Έξαλλη με έκανε, έξαλλη. Του πρότεινα να ντύσει την Αντιγόνη νύφη με ένα νηφικό του οίκου μας να φανούμε κι εμείς. Και μη μου πείτε, αρνήθηκε. Ναι, και να πεις ότι δεν είναι ωραία ιδέα. Εμένα με ξέρετε, είμαι αντικειμενική σε αυτά. Αλλά πες μου κι εσύ. Μόνο ωραία. Καλοδαλιανίδης τόσα χρόνια και δεν το έχει σκεφτεί. Ωραίο επιχείρημα. Λοιπόν, εσένα έπρεπε να έχουμε πάρει και σκηνοθέτη. Παρντών. Κάντε δουλειά σας. Πώς είμαι καλά, θα την τυφλώσω. Μαζέψου. Βρε το λυπές. Τι λες να με ρωτήσει? Σιγά μου, ποια δεν σε ρωτήσει για την κλωνοποίηση. Καλά, για την κλωνοποίηση με ρωτήσει. Ξέρω, το έχει αναλύσει ο λάμπης μου. Για τα reality μόνο μη σε ρωτήσει. Αχ, πόσο δύσκολο να είσαι στάρ. Ποτά. Στεντέλα, γιου. Ποτά. Ακόμα δεν ήρθε. Είναι λίγο μουλάρα ή μου φαίνεται? Ποτέ δεν σχολιάζω τους καλεσμένους μου. Είναι. Κυρία Μαρκορά, εσείς πώς νομίζω ότι πρέπει να είμαι αύριο στην εκπομπή? Εγώ, Χρυσό μου, νομίζω ότι πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Καλά, μην το παρακάνει κιόλας. Εντάξει, αυτός μου θα είμαι. Παρντών. Είσαι λιγάκι νευρική. Εγώ νευρική, μη χέσω. Εγώ αγάπη μου χάρη της κάνω που πάω. Μπας και της ανεβάσω λίγο τα πεσμένα της. Ναι. Εντάξει, καληνύχτα, Χρυσό μου, δεν πειράζει. Γεια σου. Η Έλενα ήταν. Της έτυχε λέει κάτι απρόπτο και δεν θα μπορέσει να έρθει τελικά. 1-0. Όχι τώρα, βρε αγάπη μου, όχι, έλα, όχι, μη, όχι τώρα, όχι, έλα. Αλλά καπιόνι. Και εδώ καλά είμαστε. Κωνσταντίνε, τι σου πέρασε από το μυαλό? Όχι, μη. Δεν υπενθύμησες. Φυσικά, έχουμε βάλει ένα πρόγραμμα και πρέπει να το τηρήσουμε. Έχουμε πει μόνο κάθε Σάββατο στις 9 και 4. Μη, Κωνσταντίνε. Αυτό δεν είναι σεξ, το να η ευκαιρία είναι. Α, Κωνσταντίνε, δεν σε αναγνωρίζω. Θέλεις να ξανασυστηθούμε? Μη, Κωνσταντίνε, μη τον κολακάρα. Σου μαλάκο. Σας ευχαριστώ, όλα ήταν πολύ ωραία. Μόνο που δεν ήρθε η Έλενα. Μα γι' αυτό ήταν πολύ ωραία. Καληνύχτα σας, κυρία Μαρκορά. Καληνύχτα, Χρυσό μου. Ωραία, δεν ξέρω τι έχω πάθει απόψε. Αισθάνομαι ότι ζαλίζομαι. Μα μου άδειασες όλη την κάβα, Χρυσέ μου. Και εσύ και η κυρία. Να μου πεις ότι ζήλεψες. Ούτε λόγος. Αλλά δεν θέλω να βλέπω ακολασίες μέσα στο σπίτι μου. Απλώς μιλούσα με τη γυναίκα. Με το χέρι σου στη μέση της και την προβοσκίδα σου στο ντεκολτέ της. Τι είναι αυτά που λες, Ντένι? Αφού το ξέρεις τώρα. Μόνον εσύ με αναστατώνεις. Από απόσταση, παρακαλώ. Δεν ξέρω τι μπορεί να είχε η κυρία. Εύη, κάνε μου μια τριχόπτω στο φρύδι. Μαρίνα, Έλα. κάνε παραπέρα, Χρυσέ μου. Να σου πω, έχουμε πρόβλημα. Τι? Η Γκαρμπή το ακύρωσε. Πριν πόση ώρα? Πριν 5 λεπτά. Καλά, δεν θα πλακώ στα τηλεφωνήματα να πάω στο διαγέννη. Θα πάω να δω το ρέμο και μόλις βγει αυτή θα φύγω. Τώρα τι κάνουμε? Άστα σε μένα, αγάπη μου. Η Μαρίνα είναι εδώ. Ούτε υποθοχθρός, ούδοταν θάνει φίλος. Ούτε συνέχθην, αλλά συμφιλήν έφην. Γιατί θέλω να πάω στο κρεβάτι μου? Γιατί εκεί είναι ο φυσικός σου χώρος, αγάπη μου. Σκάστε. Καλέ, έχετε μάθημα? Όχι καλέ, τίποτα έτσι, όσο σε περιμέναμε για να περάσει η ώρα. Κωνσταντίνε, έχω καταπληκτικά να... Μπουμπού, φύγε όπως είσαι. Περίμενε πρώτα να ακούσεις. Είχα πάει στη Μιμή. Μπουμπού, Και δεν μπορείς να φανταστείς τι μου είπε. μπουμπού, τα νεύρα μου δεν είναι σε καλή κατάσταση. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις, μου είπε ότι δέχεται να παίξει την Αντιγόνη. Με μερικές αλλαγές, βέβαια.
Μπουμπού, Παιδί μου, έχεις υπόψη σου κάποιον Ορέστη, Μητροκτόνο? δέχεται να το παίξει και στο Ακροπόλο. Μπουμπού, θα βάλω τις φωνές! Όχι, Χρυσό μου, δεν έχεις καλή φωνή. Πάνω στη στερνή του ρίζα και τα παράξενα που έχει η ζωή. Θέλω τα γλέντια μου και τα ξενύχια μου. Θέλω τα όργανα ως το πρωί. Τι βλέπεις? Οι ακαμάτρες σκυλολές έχουν τις τύχες στις καλές. Δεν είχε και καμιά σπουδαία τύχη μέχρι τώρα. Μωρένιος και τον καλύτερο θα πάει αυτή. Την κόβω εγώ. Μακάρι το καημένο το κορίτσι. Κοίτα τη σκρόφα. Κοίτα πως τον δουλεύει τον κοφό. Τι μου λες, εγώ τι σχέση έχω με όλα αυτά? Εσύ επειδή είσαι σοβαρό κορίτσι και δεν κάνεις από αυτά τα... Κύριε, πρέπει να επισπεύσεις το γάμο σου με το παιδί. Α, δεν είναι εύκολο πράγμα ο γάμος Φλωράσε που έχει τα αρνητικά του. Ποια αρνητικά του, χρυσή μου κοπέλα, και εσύ και επιστήμον κορίτσι? Ποια αρνητικά του? Με το γάμο. Θα νοικοκυρευτείτε, θα μαζευτείτε, θα κάνετε και οικονομίες που σας φάγανε βενζίνες πέρα δόθε. Θα έχεις και μια καλή παρέα όταν τη θες. Ναι, μόνο που την παρέα θα την έχεις και όταν δεν τη θες. Θα μπορείς να αφοσιωθείς στην καριέρα σου. Ναι, μόνο που αν παραποσιωθείς στην καριέρα σου θα δεις τον άντρα σου με γκόμενα. Δεν θα είσαι μόνος στη ζωή. Θα έχεις μια οικογένεια. Μόνο που θα τρως τη μάπα και το σόι της οικογένειας. Για να κατανόμαστε, τι λες? Δεν είναι και η καλύτερη εγγύηση για ένα πετυχημένο γάμο, κυρία Μαρκορά. Δεν ξέρω τι μου λες. Η Φλόρα να την ακούς. Ναι, εντάξει, τα λέω όλα. Γιατί η Φλόρα αυτά που λέει τα έχει σπουδάσει. Ξέρεις που έχω σπουδάσει από τη ζωή, Στην οικοδομή. Στην οικοδομή. Μάλιστα στην οικοδομή. Είχαμε ένα γιαπί απέναντι από το σπίτι μας και όλη μέρα έβλεπα τους ανθρώπους να ανεβοκατεβαίνουν τις σκαλωσιά πάνω κάτω. Αυτό τώρα που κολλάει? Πουθενά δεν κολλάει, αλλά κάπου πρέπει να στηρίξω κι εγώ το συλλογισμό μου. Θέλω τα χάρια μου και τη σφαλιάρα μου από τον άνθρωπο που αγαπώ. Δεν μπορεί να είναι. Θέλω τα πείσματα, θέλω τις ζήλες μου και τις κορδέλες μου τις πονηρές. Θέλω τα όμορφα, θέλω τα ήσυχα, θέλω τις τρέλες μου τις ζωηρές. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα εδώ, στο ραντεβού με την Έλενα, καλεσμένη μας ένα μεγάλο αστέρι της μικρής οθόνης, η Μαρίνα Κουντουράτου. Μαρίνα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σίγουρα αποτελείς ένα από τα πιο πολύ συζητημένα, θα έλεγα, πρόσωπα της τελευταίας τριετίας, Ομολογουμένως αποτελώ. Ναι, του τηλεοπτικού χώρου εννοώ. Μαζί μας εδώ, σε αυτή την ανάκριση, θα λέγαμε, έχουμε 6 νέα παιδιά, 6 φοιτητές από το δημοσιογραφικό τμήμα του Παντίου Πανεπιστημίου. Γεια σας, παιδιά, και με λυπηθείτε, εντάξει. Λοιπόν, για πες μου τώρα, έτσι, εξώφυλλα, συνεντεύξεις, είσαι πρώτο θέμα σε όλα τα κουτσομπολίστικα περιοδικά. Πες μου πώς νιώθεις για όλα αυτά. Κοίτα, όλα αυτά δεν με έχουν αλλάξει καθόλου. Μάλιστα, ώρες-ώρες νιώθω ότι δεν έχω καμία διαφορά από τους απλούς ανθρώπους. Α, τόσο καλά. Να σου πω, θα έλεγα όμως ότι οι δημοσιογράφοι δεν σε χαϊδεύουν εκεί ιδιαίτερα, Αυτοί χάνουν. Πες, Μαρίνα, τώρα πώς αντιμετωπίζεις το φαινόμενο τηλεόραση? Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι τα μίδια αυτή τη στιγμή καταγράφουν τις αληθινές διαστάσεις των κοινωνικών προβλημάτων, ή αν αντίθετα νομίζεις ότι παίζουν και αυτά σε ένα παιχνίδι υπερβολής, δημιουργώντας, θα λέγαμε, έναν παραμορφωτικό φακό, παραμορφωτικό καθρέφτη της εικονικής πραγματικότητας. Σε ποιο από όλα τα ερωτήματα θέλεις να σου απαντήσω? Ποιο σου έρχεται έτσι πιο πρόχειρο? Και τι θα κερδίσω? Την εκτίμησή μας. Πιθανώς. My mother wrote everything down in order to keep track of time. What she wrote in her diaries has helped me overcome my terrors. Μαρούσκα, Χριστό μου, εγώ φεύγω. Ντάγκα Σπεζάρ. Θα γυρίσω σε μια ώρα. Ντάγκα Σπεζάρ. Λοιπόν, το νου σου στους μπαλάδες. Μην γυρίσω και τους βροκάρβουνο, μη σηκώνεις το τηλέφωνο και κυρίως μην ανοίγεις την πόρτα σε αγνώστους. Ντάγκα Σπεζάρ. Μαρούσκα, κάνε Μαρούσκα, μπεκρόπινες. Νιέτκα Σπεζάρ, κλενιούς μέσα μισάσγημη. Όχι μόνο μπεκρόπινες, αλλά ψεύδεσαι και από πάνω. Άνοιξε. Καλησπέρα, παιδί μου. Νικηφόρα, εσύ είσαι, Χρυσέ μου. Μα είχαμε πει στις 11. Τελείωσα λίγο νωρίτερα. Ναι, αλλά εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Έχω μια δουλειά. Θα γυρίσω σε μια ώρα. Σε παρακαλώ, γράψε μου σε βίντεο την εκπομπή της Μαρίνας, αν τη δω το βράδυ. Εντάξει, εντάξει. Ορουάρ, Χρυσό μου. Πρόσφατα η εκπομπή σου έγινε και υπερατλαντική. Πες μου πώς βρήκες τους ομογενείς εκεί στην Αμερική. Καλά, δεν είχα πάει στους ομογενείς. Τους Έλληνες Αμερικής είχα πάει.
Και δεν μου λες, Μαρίνα μου, είχες πάει μόνη σου? Α, δεν θέλω να μιλήσω για την προσωπική μου ζωή. Όχι, δεν εννοούσα καθόλου. Όχι, Ελενάκη μου, ξέρεις πολύ καλά ότι η προσωπική μου ζωή δεν θέλω να γίνεται βοριά στα θηρία. Τι τον νοιάζει δηλαδή τον κόσμο για το λάμπι. Το σεβόμαστε αυτό. Πες μου τώρα πόσο οι θεαματικότητες καθορίζουν το περιεχόμενο της εκπομπής σου. Αν καθορίζουν, λέει. Κοίτα, αγάπη μου, αν του πας κόντρα του Κοσμάκη, σε αυτήν και μετά να το μαζέψεις. Γιατί οι θεατές, Ελενά μου, είναι άτιμο πράγμα. Ναι, δεν ξέρω κατά πόσο θα χαρούνε που θα τα ακούσουν, αλλά είναι και αυτό μια άποψη. Δική μου, κατά δική μου. Δεν τη διεκδικώ, στορκίζομαι. Πορνοφωτογραφίες, θες να δεις? Αυτό σου δεν τρέπεζε. Για να δω. Τα κορίτσια κοιτάζω για την Αντιγόνη. Για προχωρά. Χριστός και Απόστολος. Πού πάει αυτή η αλόγα, κακομοίρα. Δεν σας, έτσι. Για να δω παρακάτω. Σιγά, σιγά. Αυτή η ξανθόψυρα. Πόσο λέει πως είναι? 25. Με το δημοτικό μέσα. Η μήνα θα άνοιξε. Από 25. Αν ήταν έτσι 25άρες. Τότε εμείς δεν ξέρω. Καλησπέρα, Χρυσό μου. Είναι εδώ το παιδί. Είδες χριστιανή μου νυχτιάτικα σαν το χάρο. Κωνσταντίνα, αν δεν απατώμε, έχουμε αφήσει ανοιχτή μια εκκρεμότητα. Που σε παρακαλώ, τα είπαμε. Καλά, εντάξει, εγώ να δεχτώ ότι η υπέροχη ιδέα μου για τον ηφικό που σημειωτέων ούτε ο Δελιανίδης τόσα χρόνια είχε σκεφτεί, δεν σου άρεσε. Που σε παρακαλώ, πήγαινε. Και σου είπα να πάρουμε ένα μαντρόσκυλο να δεις ξανακοντά ή να σηκώσει. Αλλά στο θέμα της πρωταγωνίστριας θα είμαι κάθετη. Τηλέφωνο. Ναι, ποιος? Μάλιστα. Για σένα είναι. Ποιος είναι? Ο Άγιος Πέτρος είδε που αργείς και ανησύχησε. Ναι. Έλα, Νικηφόρα. Α, Ναι, σε λίγη ώρα θα είμαι εκεί. Αφού με χρειάζεται, παιδί μου, το παιδί. Ναι, γεια σου. Πού είχαμε μείνει? Εκεί που έφευγες. Για πες μου τώρα, γιατί πιστεύεις ότι σήμερα πια δεν υπάρχουν τηλεοπτικοί στάρ του παρελθόντος? Σίγουρα δεν υπάρχουν. Γιατί το γελίο έχει γεμίσει από ανθρώπους. Αλεξιπτωτιστές. Δεν μπορώ να καταλάβω που δεν βρίσκει διαφορά. Συγγνώμη, δε. Στις μέρες μας, αγάπη μου, υπήρχε καλύτερος κόσμος. Το καημάκι έχει χαθεί. Και πρόσεξε, εγώ προσωπικά, για το άτομό μου φυσικά μιλάω, δεν την έχω ψωνίσει. Να το δεχτούμε. Όχι να το δεχτείτε. Εγώ δεν κάνω τίποτα για να δείξω ότι είμαι κάποια. Απλώς ο κόσμος το δείχνει καθημερινά και πίστηκα. Εύκολα, φαντάζομαι. Όταν σε κάνω να νιώθεις ότι είσαι άρχοντας, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ντε και καλά πρέπει να το παίζεις φέκος και πρέπει να με πιάνεις. Από το λαιμό. Και έτσι τώρα που σε ακούω να μιλάς, θυμάμαι εκείνη την τηλεκριτικό που έχει να το λέει με τα ελληνικά σου. Αυτά έχω. Αν θέλει να μου τα αλλάξει, να μου κάνει φροντιστήριο ξένων γλωσσών. Ωραία, περνάμε. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο όμως. Έτσι όπως βλέπεις τον εαυτό σου, δεν νιώθεις ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που θες να τα αλλάξεις, κάποιες αδυναμίες που θες να καλύψεις? Φυσικά, όλοι έχουμε αδυναμίες, ακόμη κι εγώ. Έλα, βρε, για λέγε. Κοίταξε, είναι ορισμένα πράγματα που τα βλέπω και με τρελαίνουν. Ξέρεις, είμαι πολύ αυστηρός κριτικός στο εαυτό μου. Και τι κάνεις τότε? Ότι με βελτιώνει σαν άνθρωπο. Τη δίαιτα των αστροναυτών για 2-3 μέρες για να φύγει το φούσκωμα. Ξανοίγω το τσαντάρι στον Άγγελο, κάνω κανένα peeling όποτε μπορώ. Τέτοια. Τι νομίζεις, ότι εμείς οι Στάρ κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου? Δεν τη θέλω. Θα την πάρεις. άλλα λόγια λέτε, βρε παιδιά. Δεν τη θέλω, σου είπα. Βρε, δεν τη θέλουμε, σου είπαμε. Κοίτα η υπομονή. Βρε, αγόρι μου, σκέψου πόσα έξοδα θα γλιτώσουμε. Σκηνικά, κοστούμια, όλα έτοιμα από τη Θεοδώρα. Δεν με νοιάζει τα έξοδα. Δεν μας νοιάζουν χριστιανοί που τα έξοδα. Άσε που δέχεται να ντυθεί και νύφη. Δεν αμφέβαλα. Δεν αμφιβάλαμε. Κωνσταντίνε, έχεις κάτι με τη Μιμή? Απολύτως τίποτα. Απλώς δεν έχουμε να εμπλέξει τις κοσμικές σου φίλες με το θέατρό μου. Μα έχει εμπειρία. Πού? Δεν με βοηθάει η μνήμη μου αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μπορεί. Θα έχει. Anyway, εμένα δεν μου κάνει. Anyway, εμάς δεν μας κάνει. Ωραία, πάρ' την να της το πεις εσύ. Γιατί εγώ δεσμεύτηκα στη γυναίκα. Έχω εκτεθεί εγώ. Πού πας? Να την πάρω τηλέφωνο. Αχ, όχι, αγόρι μου, σε παρακαλώ, έχω εκτεθεί. Έτσι, αγόρι μου. Βρε, αγόρι μου. Βρε, χρυσό μου. Πες τη Μανούλα, πώς τη θέλεις, τέλος πάντων. Μπουμπού, το έχω πει 100 φορές. Θέλω ένα κορίτσι παρθένο. Πού να τη βρει στην Παρθένα τέτοια εποχή. Τι δεν θα έκανες ποτέ στην εκπομπή σου? Δεν θα καλούσε πολιτικούς. Να υποθέσω ότι σε δυσκολεύει λιγάκι η πολιτική. Καθόλου. Απλώς δεν φέρνει νούμερο, όπως ξέρεις και εσύ καλύτερα από μένα. Καλά, εσύ δεν ψηφίζεις. Και φυσικά ψήφιζα. Τι ερώτησης? Και με ποιο γνώμονα επιλέγεις ένα πολιτικό συνδυασμό? Εμένα η γιαγιά μου έλεγε ότι ψηφίζει ο καβαλάρης σου, παιδί μου. Δεν σε πιστεύω. Να φάω τα κοκαλά μου. Αν σε υποχρέωνα να έπαιρνε συνέντευξη από ένα πολιτικό. Υποθετικά μιλάμε τώρα. Ναι, εντελώς. Ποιο θα διάλεγες? Εκείνο το χοντρό, τον πρόεδρο, τον Τούρκο. Πώς τον είπαμε? Α, Ντεμιρέλ τον είπαμε. Άντε, γεια σου. Αυτόν θα διάλεγε, θα έπαιρνε συνέντευξη από τον Ντεμιρέλ. Θα τον έπιανε λοιπόν από το πέτρο και θα του φικάριζα 2 κουβεντούλες για τα κουνήματά του και μετά θα μου λες: χρειαζόμασταν χάγες, φάγες, ράγες. Διαθέτει δηλαδή τον εαυτό σου σαν πρέσβυρα καλή θέληση. Σαν πρέσβυρα καλή θέληση, όχι, μεσολαβήτρια θα πήγαινα. Θα πήγαινα λοιπόν στην πρωτεύουσα τη στην πόλη. Στην Άγκυρα. Όπου θες και τα βρίσκα την τουρκάλα εμένα και το κάναμε τράμπα. Θα πήγαινε λοιπόν, θα έβλεπα αυτή το σημείτι, χωρίς την κυρία Δάβνη, εκείνος εμένα και πάπαλα. Όπως έκανε ο Ρουβάς και τέτοιο. Ναι, να σου πω κάτι. Χάλια τα έκανε ο Ρουβάς στην Κύπρο, Αυτό δεν το σκέφτηκα. Μόνο αυτό. Δηλαδή, από ό,τι μου λες τώρα, Μαρίνα, προτείνεις να αφήσουμε την εξωτερική μας πολιτική στα πρωινάδικα, έτσι. Μια ιδέα είχα, δεν την έχω βασανίσει και πολύ. Εμάς γιατί μας βασανίζεις, καρδιά μου? Παρακαλώ, όπως είπατε. Όχι καλή, τι πώς είπατε, μια άποψη είπε το παιδί, έτσι σχολίασαν λίγο. Μάλιστα. Καλά, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω τόση ώρα. Δεν καταλαβαίνει, παιδάκι μου, σου λένε δεν καταλαβαίνει. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν ξέρεις τι θέλεις, αλλά έτσι ήσουν πάντα, από παιδί. Τώρα μάλιστα. Και πότε μπορεί να ασχολήθηκες μαζί μου για να ξέρεις πώς ήμουνα? Εγώ δεν ασχολήθηκα μαζί σου. Καλά σου λέει, Μωρή, πότε ασχολήθηκες μαζί του? Που φτάσε 8 χρονών το παιδί και το ξεχάσατε βάφτιστο. Που πρώτα το ξύρισε ο παπάς και μετά το βούτυξε στην κολυμπήθρα. Νινέτα! Νινέτα που είσαι να ακούσεις. Αχ, η καρδιά μου.
Θα πεθάνω. Αχ, αγόρι μου, θα σου γίνει στο τέλος το χατήρι. Θα με πεθάνεις. Μπουμπού, το έχεις ξαναπαίξει το έργο. Θα το ξαναπαίξω, πρέπει να χρειαστεί. Μπουμπού, κουράστηκα. Κι εγώ. Τέλος για απόψε αυτή η ομαδική ψυχοθεραπεία. Σωστά. Θα κλείσουν και οι πόρτες στο Δαφνί και θα μείνεις απ' έξω. Μόνο η Μετζαμπό. Μη βρήσεις μοργρία γυναίκα. Ένα μόνο σου λέω μεθαύριο. Στην τελική ακρόαση θα είμαι παρούσα. Τότε θα λείπω εγώ. Τότε θα λείπουμε εμείς. Καλησπέρα σας. Μπράβο στο διάλογο κι εσύ. Μα τι έγινε? Τίποτα. Και όπως είπαμε, μην ξεχάσεις αυτά που σου είπα για το γάμο. Απόψε είναι η ευκαιρία. Γιατί ειδικά απόψε? Απέρριψε την Τενίση. Οι τηλεκριτικοί συνήθως χαρακτηρίζουν αυτές τις εκπομπές σκουπίδια. Υπερβάλλουν κι αυτοί. Καμιά φορά που με βρίζουν, τους παίρνω και τους τα λέω ένα χεράκι. Μερικοί βέβαια είναι φανετικοί και συνεχίζουν να με βρίζουν. Άλλους βέβαια τους κουλαντρίζω. Καλά, τι θες να πεις τώρα, ότι επεμβαίνεις στην άσκηση κριτικής του τύπου? Τι επεμβαίνω, σιγά τα λάχανα. Άλλους να δεις που παίρνουν και απειλούν. Εγώ το έχω κάνει αυτό μία φορά και το παλιά. Τι τους απείλησες? Εγώ να τους απειλήσω. Τι λες καλέ, απλώς τους είπα ότι ξέρω καλά το διευθυντή τους. Και αυτοί πιάσαν το υπονοούμενο. Έτσι μου είπε ο διευθυντής. Ωραία. Τι θέλουν τα παιδιά? Προφανώς ξαφνιάστηκαν, δεν ξέρω αν το κατάλαβες, αλλά αυτό που είπες μόλις τώρα είναι από τα άγραφα. Ναι, αλλά και αυτοί. Εγώ πάντως δεν θα ήθελα να διαβάσω αυριανές εφημερίδες αν είμαι στη θέση σου. Ευχαριστώ. Το δολάριο για τα πάνω του. Γιατί μας νοιάζει εμάς. Εμάς, τι να μας νοιάζει εμάς. Πότε θα βγεις για Λονδίνο? Μεθαύριο. Και όπως καταλαβαίνεις, διαταράσσει τη ισοτιμία με τη δραχμή. Τι μας νοιάζει εμάς? Όχι, λέω. Να μην ξεχάσεις να περάσεις από τη Φρέντς. Ναι. Θα ανέβει και η βενζίνη. Τι μας νοιάζει εμάς? Πώς δεν μας νοιάζει, ρε αγάπη μας, πάγανε βενζίνες πέρα από παπάγου μακριγιάννη 2 φορές τη μέρα. Το θέλω να σου κόψω επίδομα. Άσε την κούραση πάνω κάτω. Μινούλα. Πού θες να καταλήξεις? Πουθενά. Απλώς λέω, αν μέναμε μαζί. Α, εκεί θες να καταλήξεις. Αν άρχεσαι να μένεις. Αυτά δεν γίνονται. Τι θα πει ο πέραχος? Μην έρχεσαι να μένεις. Δεν θα είναι ωραία να είμαστε παρέτσι όποτε θέλουμε. Το θέμα είναι τι γίνεται όταν δεν θέλουμε. Έλα, μωρέ. Δεν θα είναι ωραίο να κάνουμε οικογένεια, να αφοσιωθείς και εσύ στην καριέρα σου απερίσπαστος. Ναι, να αφοσιωθώ εγώ στην καριέρα μου απερίσπαστος και να αφοσιωθεί κάποιος ζεμπρεμιά απερίσπαστος σε σένα, έτσι. Κωνσταντίνε, τι είναι αυτά που λες? Και καλά, τέλος πάντων, πες σου και όλα αυτά τα δέχομαι. Το ότι θα έχεις πεθερά την Τέννη, το σκέφτηκες? Τώρα μας τα πήρε τα σόβρακα. Πολλοί είναι αυτοί που σε κατηγορούν ότι τα θέματα σου είναι ελαφρώς ελαφρά. Δεν θα συμφωνήσω. Πιστεύεις δηλαδή εσύ ότι στην εκπομπή σου υπάρχει κοινωνικός προβληματισμός? Άφθονος, εγώ με κάθε ευκαιρία δείχνω πόσο προβληματική είμαι κοινωνικά. Με ποιο τρόπο? Τι να πρωτοθυμηθώ? Να, τις προάλλες γιορτάσαμε στο στούντιο μια γιορτή του AIDS. Τι τα είπαμε, τι προβληματιστήκαμε, τι μοιράσαμε κόκκινα κορδελάκια, όφτανα δώρα. Για να βοηθήσεις με τους φορείς. Ναι, αλλά και γιατί μας έστησε η Λίτσα για γκούση και είχαμε το θέμα καβάτζα. Δηλαδή, εσύ τώρα πιστεύεις ότι επιτελείς κοινωνικό έργο, Ομολογουμένως επιτελώ, γιατί εγώ, Έλενα μου, δεν είμαι μια όποια παρουσιάστρια. Κοινωνική προσφορά είμαι. Για πες μου τώρα, όταν θα έχει τελειώσει όλη αυτή η ιστορία, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Πολλά. Σκέφτομαι να κάνω τραγούδι, θέατρο, σινεμά, τέτοια. Απλά πράγματα, δεν. Μαρίνα, τι σπουδές ακριβώς έχεις κάνει? Πολλές. Άλλη ερώτηση. Το όνειρό σας δηλαδή, όταν ήσασταν μικρή, ήταν να λέτε τάστρα, να χαργετίζεστε χωρίς λόγο και να δείχνετε στις νοικοκυρές πώς να φτιάχνουν τολμαδάκια? Ναι, κάπου εδώ μας πιέζει ο χρόνος και θα πρέπει να διακόψουμε για διαφημιστικά μηνύματα. Πώς είπαμε ότι σε λένε σε ένα μανάρι μου? Έλα, Μανούλα, σε παρακαλώ, παιδιά είναι τώρα. Εγώ που λες Λεβέντη μου, κάθομαι και κάνω παρέες νοικοκυρές και την κάνω πολύ καλά. Γιατί αν δεν ήμουν εγώ, η Μανούλα θα τρέχει στα καλτερίμια και τραβάρω τον πατέρα σου αν θα παίρνα για την κάστα της πόρτας. Άι, συχτήρ πια. Εντάξει, μην θυμάσαι, παιδί, μια ερώτηση κάνανε πια. Καλή λέρα είσαι και του λόγου σου. Μαζευτήκατε εδώ μέσα η τάχα μου και η δίθεν για να σπάσετε πλάκα. Βέβαια, η επιτυχία ενοχλεί. Πού πας, παιδάκι, με εκπομπή έχουμε εδώ, το καταλαβαίνεις? Τέλειωσέ την με τα μαλακιασμένα σου. Ο σκοπός είναι. Στόνι που συγχατείτε κασπαζά. Όχι, Χρυσό μου, καληνύχτα. Spokojne noćke, gospodine Nikiforu. Ναι. Ντένι, Ναι. να μείνω εδώ απόψε. Αποκλείεται. Τι θα πει η Νινέτα? Ποιος διάολος? Ναι, έλα. Έλενα. Όχι, δεν την έχω δει ακόμα. Την έχω γράψει. Θα τη δω αργότερα. Ναι. Α, μάλιστα. Καλά, καλά. Τα λέμε αύριο. Δεν είναι ανάγκη τώρα να με ευχαριστήσεις. Έλα, γεια. Τι έγινε? Η Έλενα. Έγινε, λέει, σοου απόψε με τη μικρή. Και γιατί σε ευχαριστούσε? Δεν καταλαβαίνεις τώρα. Θα έσκησε η εκπομπή. Λοιπόν, που είχαμε μείνει? Δεν θυμάμαι. Α, ναι. Στην Ινέτα. Δεν. Τι θα έλεγες να έχεις ένα μικρό μυστικό από την Ινέτα? Ανώσια. Σε μένα και στα όνειρά μου δεν θέλω κανένα μες στη μοναξιά μου ανοίγω. Τι έγινε, Μαρίνα μου, πώς τιμώνει? Ήρθα για ένα τελευταίο. Ο Τόνις, τα παιδιά. Τα έβαλα για ύπνο. Τι να σου φέρω? Κόνιο. Σε σφινάκι. Έχω, θα στο φέρω. Μπράβο, παιδιά.
παράξενο, δεν με πειράζει. Φωτό για μένα, ό,τι μ' αρέσει. Κουραστήκα τόσο, γι' αυτό και με νοιάζει. Σαν η καρδιά μου να μην πονέσει. Ανοίγω σε μένα και στα όνειρά μου δεν λέω κανένα. Μες στη μοναξιά μου ανοίγω σε μένα και στα όνειρά μου δεν λέω κανένα. Μες στη μοναξιά μου. Εσύ, κοίτα αυτό. Και πού να δεις τη δικιά μου, εδώ, κοίτα, εδώ. Αυτό είναι το καλύτερο σου λέω εδώ πέρα. Δεν έχετε δουλειά να κάνετε. Ναι, πώς να περιμένουμε τις αυριανές. Να σου πω, δεν θα έχουμε καλά ξεπερδεμένοι, εντάξει. Θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας μετά τα διαφημιστικά μηνύματα. Μην κουνηθείτε από τη θέση σας. Σε 5 λεπτά είμαστε πίσω. Έλα, break. Έλα, σβέλτα. Τι γίνεται, πότε φεύγουμε για Άγκυρα? Εσύ τα οργανώνεις αυτά. Να σου πω, όχι αυτό το υφάκι σε μένα, εντάξει. Α, αποκλείεται. Θα έρθεις μαζί μου. Εγώ δεν κάνω ρούπι χωρίς εσένα. Για διάβαζε. Όλοι για μένα γράφουνε. Ναι, βρε, μόνο κάνε γρήγορα γιατί το εθνικό χτυπιέται με το τέχνης. Ποιος θα σε πρωτοπάρει? Άσε δηλαδή για τον μπάγκαλο που έχει σπάσει τα τηλέφωνα από το πρωί. Και μη σου πω για την κυρία Δάφνη. Και όλοι ρωτάνε τι θα κάνει. Κλείσε μια άλλη εκπομπή για να πάω να τους απαντήσω. Έλα εδώ. Απαράτα με. Έλα εδώ, είπα. Απαράτα με, είπα. Τι κάνει εκεί? Βγάζω το ποστή μου, το θες. Ας αηδίες. Για δοκιμασέ το, μπορεί να σου πηγαίνει. Να σου πω, κορίτσι μου, έχει χάσει κάθε ίχνο σοβαρότητα, το ξέρει. Μα γι' αυτό σου λέω, για βάλτε να γελάσουμε. Θα συνεχιστεί για πολλή ώρα το θέατρο. Μέχρι που να με ειδοποιήσουν από το εθνικό. Να σου πω, μην μου το παίζει εμένα αυτό το παιχνίδι, εγώ στο έμαθα. Είδες την καλή μαθήτρια που είμαι. Μόνο που οι εφημερίδες έχουν αντίθετη γνώμη, το ξέρει. Βρες στο διάλογο και εσύ και οι εφημερίδες. Δεν παρατάτε, λέω εγώ. Τώρα έρχεται. Εγώ δεν πάω μέσα. Και ποιος θα με μπορεί εγώ? Για δοκίμασε. Τι να σου πω, κορίτσι μου, ώρες μου φαίνεται ότι έχουν δίκιο που σε κράζουνε. Και εσύ κάνεις τα πάντα για να μην το αποφεύγω. Πας να βγεις και από πάνω που δεν υπήρχε μαλακία που δεν είπες χθες βράδυ. Εσύ λύσαξες να πάω. Μόνο που αυτή τη φορά ξεπέρασες τον εαυτό σου. Έτσι λέγω κάθε μέρα και καλύτερη. Τι να σου πω, κορίτσι μου, ό,τι και να σου πω, χάνω τα λόγια με εσύ δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν γουστάρω να αλλάξω, ρε φίλε. Τραβάς κανένα ζόρι και δεν γουστάρω να αλλάξω γιατί αυτό που είμαι αυτό πουλάει. Γιατί αν αλλάξω εγώ, πολύ θα πεινάσετε από εδώ μέσα. It's okay, baby. Ότι αν ήθελες, ας πούμε, να γίνεις Ελένη Γλίκα Τζιαρβελέρ, θα τα κατάφερνες. Φυσικά και θα τα κατάφερνα. Ποια είναι αυτή? Πάρ' το χαμπάρι, κορίτσι μου. Είσαι έτσι γιατί δεν μπορείς να είσαι τίποτα άλλο. Εγώ μπορώ να είμαι ό,τι γουστάρω αρκεί να το θελήσω. Γιατί εγώ, αγάπη μου, έχω αστέρι εγώ. Τότε σταμάτα, βρε, και βγες και στο θέατρο όπως μας απείλησες χθες βράδυ. Όποτε γουστάρω, θα το κάνω κι αυτό. Και έτσι για να σκάσει και εκεί πρώτη θα είμαι. Πού πας? Πάω να τηλεφωνήσω στο Μαρκοράνο του που να σταματήσει να ψάχνει για την Αντιγόνη. Με προκαλείς, Ό,τι μπορώ κάνω. Το λαϊκί, μη με προκαλείς, γιατί εμένα δεν με ξέρεις καλά. Εγώ με σαρακατσάνα, έχω πείσμα εγώ. Πείσμα έχεις, μυαλό δεν έχεις. Μαρίνα, βγαίνεις. Τώρα έρχεται. Εσύ πας ένα στοίχημα. Βγαίνεις. Όχι, αν σου κοτάει, βάλε ένα στοίχημα. Βγαίνεις. Εάν σε ένα χρόνο από τώρα δεν βλέπεις τη Μαρίνα για να τρίβεις τα μάτια σου, εμένα να μην με λένε Μαρίνα Κουντουράτου. 5, 6, 7, 8. Λέγομαι Μαρίνα Κουντουράτου. 5, 6, 7, 8. Αϊ, Μαρίνα! Έλα, χρυσό μου, κάθισε, μη στέκεσαι όρθια. Και έλεγες ότι τα έχουμε δει όλα σε αυτή τη ζωή. Πέτρο, παιδί μου, περιποίησου την καλεσμένη μας. Ναι, μάλιστα. Τι είναι, σας προσφέρουμε, Δεσποινής? Την Αντιγόνη. Θα τη φάτε εδώ ή να σας τη τυλίξουμε? Κωνσταντίνε, είναι ντροπή. Πού πήγαν οι ακριβοπληρωμένοι τρόποι σου? Αφήστε, κυρία Μαρκορά μου, τον έχω συνηθίσει. Μπορείτε, Δεσποινής, να μας πείτε με όποια τέλος πάντων ελληνικά μιλάτε τι σας φέρνει στο φτωχικό μας? Ήρθα για το ρόλο της κοπελιάς που ψάχνετε. Πέτρο, πες στα κορίτσια να φύγουν, οι ακρόες τελείωσε. Τη βρήκαμε την Αντιγόνη. Πού? Καλά, ας ψάξουμε λίγο ακόμα. Με συγχωρείτε, Δεσποινής, αλλά για να καταλάβω. Εσείς εδώ τι ακριβώς ήρθατε να κάνετε? Να ρίξω κανένα κοκκινιστό στο φούρνο, να πάρω λίγο τις γωνίες, το σοβατοπιά τέτοια. Κωνσταντίνε, έχει Φιλιππινέζα το έργο. Όχι, αλλά να βάλουμε μια, Τι Φιλιππινέζα, καλέ, δεν ζήτησατε μια Αντιγόνη. Ήρθα να την παίξω. Α, έτσι πείτε μας, Δεσποινής, γιατί και εμείς ανησυχήσαμε, μήπως και δεν την παίξατε. Κάτσε. Με συγχωρείτε, Δεσποινής, αλλά ξέρετε, εμείς εδώ απευθυνόμαστε βασικά σε επαγγελματίες. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις, Κωνσταντίνε, χρυσό μου, πού πας? Να το δώσω στις εφημερίδες. Αφήστε, θα το πω εγώ αύριο στην εκπομπή μου. Γιατί αυτό το παιδί κάνει πάντα θόρυβο για να το προσέξουνε. Μήπως επειδή δεν το φύλασα, τι να πω. Πάντως, κυρία Μαρκορά μου, συγγνώμη που θα σας το πω, είναι κομματάκι μου ντρούχαλος. Μην το παρεξηγείς, χρυσό μου, έχει αχειρόρυγητο κύβος. Εσείς μην φύγετε, σας παρακαλώ, θα επανέλθω. Τώρα για να καταλάβουμε, εμένα τι θα γίνει. Δεν το βλέπω να με παίρνει. Άσο, χρυσό μου, θα το κανονίσω εγώ. Δεν μπορεί. Μάνα του είμαι. Εμένα τουλάχιστον θα με ακούσει.
Λέμε τώρα. Είναι αγρίκος. Ποιος, παιδί μου? Όχι, δεν είναι αγρίκος, κτηνάρα είναι. Ποιος, καρδιά μου? Κτηνάρα, τι λέω. Ο κανονοβάρβαρος είναι. Λέγε μου ποιος έβγαλε ερπή. Παιδί μου, αυτή η μούχλα της παντίου. Ο Μαρκοράς που τρακάρατε πάλι. Στην κολοσχολή του. Στην κολοπιά του. Πήγα, παιδί μου, στην ακρόαση από εκεί. Έχουμε με ντοματούλα, θα τα κάνεις? Και τι γύρευες μόλι ξεκούδωνε στην ακρόαση του ξένου ανθρώπου. Πήγα να πάρω την Αντιγόνη. Και δεν τη δώσανε. Όχι. Πάει, χάθηκε εξωκρατία σε αυτόν τον τόπο. Τι του έκανε μωρή του ξένου ανθρώπου. Ούτε να μ' ακούσει δεν καταδέχτηκε η Μαντάμ Κιουρί. Δηλαδή θες να πεις ότι πήγε στο Μαρκορά του, ζήτησε την Αντιγόνη και δεν σας γράψαν ακόμα εφημερίδες. Καλά, δεν με ξέρει καλά εμένα. Εγώ θα την πάρω την Αντιγόνη που να τον βλέπω να κυλιέται στα πατώματα. Φετούλα έχει. Ρεζίλη με έκανε στο ξένο κορίτσι. Τώρα πήγα τηλεφωνώ. Καλώς το, όχι. Άσε τη φόλκο νέα, σου μιλάω. Γιατί δεν μου είπες, ψυχή μου, ότι θα έχουμε επισκέψεις από μακρινούς συγγενείς? Κωνσταντίνε. Τώρα έχεις στο νερό. Πρέπει να είναι ζεστό για να την πνίξουμε. Καλά δεν το χωράει το μυαλό μου. Να μας έρχεται τέτοια ευκαιρία και εμείς θα τη διώχνουμε. Βρε, θα το μάθει ο Λιβαδάς και θα μας την πάρει μέσα από τα χέρια για ένα κομμάτι ψωμί. Μα και ποια λέει? Πού, επειδή είμαι 4 ώρες ύπνο. Τι το βρίσκεις εσύ το χταπόδι νυχτιάτικο? Χταπόδι, είχατε. Πώς το έκανες? Ξέρεις τώρα. Κακαβιά. Βάζουμε την ντοματούλα, το χταποδάκι βρασμένο. Από πάνω. Αυτό όμως το κρεμμύδι, το βατικιώτικο τάτημα μας την έκανε τη ζημιά. Κάπου εδώ μπαίνουμε στη ζώνη του λυκόφωτος. Δεν τ' άφησες να αναπνεύσει το κρεμμύδι. Πού, Παιδί μου. καλό δρόμο. Και φεύγω αν δεν ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Πού σε σκέφτεσαι καβάλα στο δρομείο του Βάρτσου. Μη με απειλείς εμένα και δεν σε φοβάμαι. Να φωνάξω την αστυνομία. Βρε αγόρι μου, βρε χρυσό μου, παιδί, ξανασκέψου το. Θα δεις, οι φίλοι μας θα είναι η ιδανική Αντιγόνη. Ελά, είσαι τελείως απορριθμισμένη, έτσι. Τώρα. Μιλάμε για ένα εντελώς άσχετο πλάσμα. Μα ποιος άψαλος σου φέρε πάλι για ρουσφέτη? Είναι όμορφη δροσερή, με πείσμα και αγνωριμίες. Ένα ανεγκέφαλο είναι. Και λίγα λες. Μα για ποια μιλάμε? Βρε χρυσό μου, με έχεις και τρέχω πάνω κάτω με τις γόβες. Δώσε μια ευκαιρία στο κοριτσάκι. Κάνε ένα ψυχικό τέλος πάντων. Κάνε το έτσι να συγχωρηθούν τα πεθαμένα. Καλομελέτα και έρχεται. Λοιπόν, για να τελειώνει αυτή η γελία συζήτηση, δεν πρόκειται να ασχοληθώ με ένα σαχλό κοριτσάκι που δεν ξέρει τίποτα από θέατρο. Και η Κουλιανού, όταν την πήρε ο Αρζόγλου, δεν ήξερε τίποτα από θέατρο. Και εξακολουθεί. Ναι, βάλτε τώρα και με τον Αρζόγλου, βάλτε και με τον Αρζόγλου. Ναι, δεν με νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι, αλλά αυτό το. Δεν μας έρχεται η λέξη τώρα. Ναι, δεν πρόκειται να πατήσει το πόδι του στη σχολή μου. Μην ορκίζεσαι. Και τώρα δηλαδή τι σκέφτεσαι να κάνεις? Εγώ τόλι θα τον πάρω το ρόλο έτσι για το γαμότο. Για την Αντιγόνη, ρε γαμότο. Τώρα άλλο είναι το πρόβλημά μου. Πώς το κρύβουν από το λάμπι. Ότι δηλαδή όλα τα λαταλήσαμε και μας έμεινε στον καγκιά. Δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Δεν θα μπορέσει να καταλάβει τη διακανή μου επιθυμία. Γιατί μωρό μου τα έχεις βάλει με την ελληνική γλώσσα? Τι σου φταίει η δόλια μωρή και τη σταυρώνεις κάθε κάστην και αργία? Θα βάλει με το νου του ένα σωρό πράγματα. Δεν ξέρει τώρα, δεν είναι σαν και εμάς του χώρου. Άνθρωπο στη θάλασσα, ξεκαβάλα μωρή. Θα απορρίσει πως μου ήρθε, παιδί μου. Άσε που δεν θα έχει ακούσει λέξη για Αντιγόνη. Ενώ εσύ αν δεν διαβάσει και 20 τύπου Σοφοκλή πλειολόγος πριν παίζει γύπνο, σου έρχεται κάτι. Άστα αυτά τώρα και πες μου τι θα κάνουμε το λάμπι. Ότι δηλαδή το πρόβλημα με το Μαρκορά είναι ίσονο σημασία. Ίσονος βίσονος, εγώ δεν το βάζω κάτω. Μαρινά, παράτατα πριν γίνει τελείω ρόμπα. Αποκλείεται, παιδί μου, είναι καλό για την καριέρα μου, δεν καταλαβαίνεις. Πώ δεν καταλαβαίνω. Άλλωστε ο Μαρκοράς είναι σημαντικό θεατράνθρωπο. Θα έχει να μάθει πολλά απλά του. Είδες πώς το έλεγα. Είναι εξαιρετικό σκηνοθέτη. Μα φαίνεται, παιδί μου, σκηνοθέτη, τι λέμε τώρα. Και είναι και παιδαράς. Αυτό το πρόωρο. Μη μας ίσω καμιά μπούκλα. Αυτόν τον βλέπει ότι ήταν και λαζιρώτα. Λοιπόν, τέρμα η συζήτηση. Αρκετά είπαμε, το θέμα θεωρείται λήξα. Να σου αφήσω ένα περιθώριο να το σκεφτείς. Ναι, ένα σε 50 χρόνια να το συζητήσουμε. Παιδάκι μου, μην της δίνεις ελπίδες. Αυτή είναι ικανή να αντέξει. Λοιπόν, εγώ στο δηλώνω. Δεν πρόκειται να κλείσω τα μάτια μου αν δεν πάρει τη Μαρίνα για Αντιγόνη. Αχ, πάρτιν, πάρτιν. Που αλήθεια σου λέω, είμαι εξοδομένος. Έχω συζητήσει άπειρες τρέλες, αλλά αυτό δεν μπορώ καν να το συλλάβω. Αχ, παιδάκι μου, γιατί ασχολείσαι μαζί της, αφού τη βλέπεις. Η γυναίκα είναι άλλα αντάλλα τα μεγάλα της Παρασκευής στο γάλα. Μιλάς εσύ, Χρυσό μου, που για να πάρει το πολιτήριο του δημοτικού έδωσε πατέρα σου 5 ντενεκέδες λάδι και ήταν και κατοχή. Εγώ μπορεί να είμαι απόφυτος του δημοτικού, αλλά το τούτο μου το έχω καθαρό. Εμένα δεν μου δημοσιεύουν φωτογραφίες μου στην αθλητική ηχό. Δημοσιεύσαν οι φωτογραφίες σου στην αθλητική ηχό. Ένα Χρυσό μου είχα πάει στα ποντικήρια να συγχαρώ τα παιδιά του Παναθηναϊκού για τις επιδόσεις. Τι γίνεσαι πάλι μέσα στο μπουρνούς του Παταβούκα. Χριστέ μου, αυτό είναι too much! Ακόμα και για μένα δεν θα το αντέξω. Εσύ γάμεις τα ουρά σου. Εδώ άντεξες τους Βαλκανικούς του 12, αυτό δεν θα αντέξεις. Καλά, δεν κουραστήκατε τόσους άλλους να τρώγεστε 40 σκυλιά. Όχι! Ποιος να είναι? Η εθνική εφήβων θα είναι. Τρέχω να τους προλάβω, μπας και τους χάσεις. Την ακούς γλώσσα? Όχι, την ακούς! Σε παρακαλώ, Μπουμπού. Πώς της επιτρέπεις και μου φέρετε έτσι? Γεια σου, Φλόρα μου. Καλά στο κορίτσι μου. Καλά στην πριγκιπέσσα μου. Γεια σας. Τι κάνετε, κυρία Μαρκορά? Πάντα καλά. Ντροπή, Κωνσταντίνε, μπροστά μου, που είναι ο προσήκον σεβασμός στη μητέρα. Έλα, κάτσε κοριτσάκι, μη στέκεις όρθια, κάτσε πριγκιπέσσα μου. Μα όρθια ήταν τόση ώρα. Καφεδάκι. Ναι, θα τον χρειαστώ. Πώς είναι το κόρη μου? Ξαναμένω είναι τα γόρια σου. Τώρα ήρθε ο πάγος, θα σε δροσίσει. Είπατε κάτι, κυρία Μαρκορά? Ναι, όχι, λέω ζέστη σήμερα, Χρυσό μου, φθινοπορεινό καύσεων. Και ηλικιωμένοι, λέει, δεν πρέπει να κυκλοφορούν πολύ. Υπάρχει κίνδυνος θερμοπληξίας. Έχεις δίκιο, Χρυσό μου. Το ίδιο μου λέγε και η Τζέννη, Κωνσταντίνε. Τη θυμάσαι τη Τζέννη, τη Σουηδέζα, τη Δήμητρη, που μου λέγες πόσο ωραία περάσατε τις προάλλες. Να δεις πότε ήταν τότε που είχες πάει, Χρυσό μου, στο πατρικό σου. Στην Προσουτσάνη, στους Γαργαλιάνους, στα Πετράλωνα, σε μια επαρχία τέλος πάντων. Καλή προσπάθεια, κυρία Μαρκορά, αλλά. Τι έγινε με εκείνη την κοπέλα που σου ζήτησε? Αχ, αυτή η φίλη μου την πρεσβεία δεν θα μπορέσει τελικά. Αλλά μου είπε ότι θα ψάξει να βρει μια άλλη Ρωσίδα που μπορεί να σε βοηθήσει. Ναι, αλλά πότε, εγώ βιάζομαι. Καλή Ρωσίδα ψάχνετε. Ναι, χρειάζομαι μια μετάφραση από τη μελέτη ενός Ρώσου για την Αντιγόνη. Η Μαρούσκα, τι την έχουμε και κάθεται τη Μαρούσκα. Πάλι η μητέρα σε έσωσε. Λες να τα καταφέρει. Η Μαρούσκα, αύριο θα τη φέρω και θα δεις. Τι! Θα έρθει εδώ μέσα η κομμουνίστρια. Γρήγορα, γρήγορα, Κωνσταντίνο μου, να κρύψουμε τα κόστα πόντα. Έλα, εγώ είμαι. Είναι ο άλλος μέσα, ρε παιδί μου. Ξέχασε να μου δώσει το τηλέφωνο αυτού.
Τι πιάνω, βρε αγάπη μου, το μπουχέσα. Ναι, έλα, σημειώνω. Λοιπόν, κλείνω τώρα και όπως είπαμε για το άλλο. Σε μία ώρα ρίξε τηλέφωνο. Ό,τι θέλω θα λέω εγώ. Πες ότι θέλεις και εσύ, ρε Τόλι, έλα, γεια. Πού παίρνεις? Τι είναι ώρα. Και γιατί δεν κοιτάς το ρολόι? Είδες, ούτε μου πέρασε από το μυαλό μου. Αγαπούλα μου, σήμερα το πρωί ήρθε ο Στέλιος από το μαγαζί και μου είπε να έρθουν να μας πάρουν να πάμε σε κάνα ταβερνάκι. Αποκλείεται. Γιατί ρε αγάπη μου, πάμε σε κάνα ταβερνάκι να τσακίσουμε τις παϊδάρες μας, τις μπριζολάρες μας, τις τζατζικάρες μας και να πεινάσουμε. Χτυπάμε και καμιά φασολάδα. Σταμάτα, ανακατεύτηκα. Αγαπούλα μου, πού θες να πάμε? Πουθενά. Δεν νιώθω το σώμα μου, έχω κάτι ζαλάδες, κάτι καούρες στο στομάχι. Ο πατινάτα. Μήπως μας ήρθε επιθυμία για τίποτα περίεργο? Ότι μου ήρθε. Ψέματα δεν μπορώ να πω. Κάτι στο γλυκό του, να το πω, κάτι στο σοροπιαστό του, κάτι στο μπακλαβαδάκι του. Μπακλαβαδάκι. Έφυγα. Κάτσε, βρε Λάμπη, δεν είναι ανάγκη. Είσαι καλά, σε μισή ώρα θα είμαι πίσω. Καλά, αυτό θες τόσο πολύ. Νομίζω, αγαπούλα μου, έτσι όπως θα έρχομαι να σου φέρω και ένα predictor. Λάμπη. Καλά, μη μου συγχύζεσαι. Σε αυτή την κατάσταση μη μου συγχύζεσαι. Τρώγε, παιδάκι, μην το σκαρίζεις στο πιάτο. Δεν θα βρεις τίποτα μέσα. Ο Κωνσταντίνος δεν τρελαίνεται και με την πολυνησιακή κουζίνα. Κοριτσάκι μου, πουθενά δεν μπορεί να το πιάσει αυτό. Και εσένα πώς σου θα φτιάξει πολυνησιακά? Νησιώτης θα ήταν είμαι κι εγώ. Ναι, ο ίδιος. Όχι, λάθος. Ποιος ήτανε? Ποιος ήτανε, λέω, τι θέλανε? Πίτσες. Πίτσες. Ναι, πίτσες. Τι πίτσες? Απ' όλα. Και εμένα με ακούσατε. Τους είπα όχι, δεν είναι εδώ πιτσαρία. Τι να πω. Τι γραμμές. Μπερδεύονται οι πουτάνες, μπερδεύονται. Είμαι και περισσότερο πάθος από σένα. Μυρίνη, σε φωνάζει το στεφάνι σου και δεν έρχεσαι. Τι θες και με φωνάζεις, δεν με χρειάζεσαι εμένα. Διάνα, το πουκάμισο είπα εδώ. Με συγχωρείτε. Τι θες και με φωνάζεις, δεν με χρειάζεσαι εμένα. Εγώ δεν σε χρειάζομαι. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δεν βλέπεις εδώ κομμένους λογαριασμούς. Πού για να δω. Ναι. Μη. Θα με βαλοκόψει η Στράτη. Κατέβα τουλάχιστον για το παιδί σου. Είναι η καρδιά της μάνας. Μόνο ποιος δεν το ξέρει. Ακούς εσύ. Μπράβο, Χρυσό μου, μπράβο. Σας άρεσε? Που αν δεν καταλάβεις, κάνουμε μάθημα εδώ πέρα. Πάψε, Χρυσό μου, μιλάω. Πολύ καλό παιδί μου. Ερμηνεία με πάθος, μεστός λόγος. Αν πέρναγες και ένα σκοτωμένο φραουλί στα μαλλιά. Κυρία Γεωργοσοπλέ. Παρακαλώ. Παιδιά, 5 λεπτά κι άλλο. Καλά, ρε, σε βλέπω επίδοτο το χειμώνα με κείμενα δικά σου. Μπουμπού, τι θες εδώ πέρα? Να, είχα μια ιδέα. Θα πονέσω? Όχι όσο πόνεσε η Μανούλα 9 μήνες μέχρι να σε βγάλει. Λέγε. Η Μανούλα που έχει κάνει τόσα για σένα, τώρα σου ζητάει κάτι ταπεινό. Λέγε. Που στα 11 σε πήγα νύχτα σε κατασκήνωση θηλαίων. Άλλο αν εσύ έμεινες όλη νύχτα αγκαλιά με την Ιφηγένεια εν ταύρης. Θα θυμηθείς τίποτα άλλο τώρα? Τι θα ξεχάσω που όταν έφυγες από το σπίτι σου δώσω τη Φαλκονέρα για να σε φροντίζει. Εγώ δεν έχασα εικονό μου. Αδελφή έχασα. Κάπου εδώ σκέφτομαι να φύγω. Κωνσταντίνε, θέλω η Αντιγόνη να φορέσει έναν ηθικό του οίκου μας. Το αποφάσισα, φεύγω. Πού πας, Χρυσό μου?
Είδες πως με τυραννάει το παλιόπαιδο. Καλός είναι. Απλώς δεν ξέρει πώς να φερθεί σε μια γοητευτική κυρία. Άντε βρε. Σκατόπαιδο. Θα μπορούσα να ήμουν ξεδέρφη σου. Δεν πάω, δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω, σου λέω. Πάρ' το μωρέ μπροστά μου, κάνεις κανένα στα κομμάτια πια, μην πας. Όχι, πες μου, τι δουλειά έχω εγώ να πάω σε αυτή την ξενή. Απολύτως καμία, φάει τώρα. Να πάω δηλαδή για να μου πουλήσει φάκια και να μου το παίξει μούρι και να με κάνει ρόμπα. Φάει αγάπη μου, φάει τώρα, είπαμε τελείωνε. Επειδή δηλαδή έχει διαβάσει 2 βιβλία παραπάνω. Παραπάνω από ποιον? Από μένα. Α, μάλιστα. Ή θα ξεχάσω που προχθές πέσαμε μούρι με μούρι στο ασανσέρ και μου γύρισε τον κόλλο. Τι μου λες, ρε παιδί? Σε το λέω. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν θέλω να πάω. Τι θα πει και το κοινό μου, γιατί εγώ τόλι μου το σέβομαι το κοινό μου. Αυτό είναι αμοιβαίο, κορίτσι, μην το συζητάς. Και να σου πω τώρα, εγώ θα σε ρωτήσω κάτι. Πες ότι πάω. Υποθετικά μιλάμε τώρα, γιατί εσύ θες να πας. Το είπαμε αυτό. Αλλά πες τώρα ότι πάω. Τι έχω να κερδίσω. Τίποτα, απολύτως τίποτα. Θα μου πεις τώρα τι βλέπουνε. Ναι, ότι τη βλέπουν, τη βλέπουν. Ναι, αλλά και εμένα με βλέπουνε. Και την έχουν και περιπολού. Ότι την έχουν, την έχουν. Δηλαδή τώρα αν πήγαινα θα μου έκανε έτσι καλό στο προφίλ μου. Στο ποιο σου? Στο προφίλ μου, παιδάκι μου, που είμαι έτσι rich and famous. Όχι, όχι, στο rich and famous δεν νομίζω να κάνει καλά. Άστο. Ξέρεις, για να το χαλάσω δηλαδή. Αυτό λέω κι εγώ. Βέβαια θα μου πεις τώρα, η Σίντι πήγε στο Παναγιωτόπουλο. Πήγε. Ότι πήγε, ψάχνω να λέμε τώρα. Τόλι θα πάω. Άσε μωρ τώρα που να τρέχεις μωρ τώρα. Τόλι είπα θα πάω. Εγώ πάντως αρνούμαι. Εσύ μπορεί να αρνούσε, αλλά εγώ θα πάω. Καλά πήγαινα. Η Σίντι σε τι γλώσσα μιλάγε? Αγγλικά. Εντάξει, και εγώ αγγλικά θα μιλήσω. Πού παράτα. Γιατί αγόρι μου. Παράτα με είπα. Γιατί είσαι αντιδραστικός αγόρι μου. Είμαι αντιδραστικός γιατί δεν θέλω την Αντιγόνη με μοτούλια και δανδέλες. Θα με τρελάνεις τώρα. Μα να τη βγάλεις μέσα στη μούχλα. Το θέμα μωρό μου είναι να πρωτοτυπείς. Αν είναι ένα πρωτοτυπό, τότε να μοιράσουμε στους πιατές και μπουμπουνιέρες. Αν είναι για το καλό του παιδιού μου να το κάνω, αν και θα μου κοστίσει. Πώς ήλθε? Πώς ήρθε, βρε παιδί μου, να ντύσουμε την Αντιγόνη νύφη? Αυτή, παιδί μου, δεν ετοιμάζεται για γάμο με τον έμονα. Έρχεται ο βασιλιάς, τη βρίσκει πάνω στην πρόβα νηφικού και όπως είναι παρθένα, τη χτίζουνε μέσα στον ταυτά. Τότε να ντύσουμε και το χώρο παρανυφάκια και να το ανεβάσουμε στον βαριά. Αυτό δεν μπορώ, είναι ασύμφορο. Από πού τέρμα η συζήτηση? Άποψη για την παράσταση έχω μόνο εγώ. Εγώ βάζω τα λεφτά και εσύ έχεις την άποψη, δηλαδή. Τότε να πάρεις πίσω τα λεφτά σου. Ας την αγόρι με αυτήν. Θα σου δώσω εγώ λεφτά να κάνεις το κέφι σου. Είναι εκεί η Φαλκονέρα εδώ. Δώσε μπορεί αχλάδο του παιδιού τα λεφτά να κάνει τη δουλειά του. Μαζί σου θα τα πάρεις. Ναι, ναι, ευτυχίσου να μην αβασκαθείς. Άκου να σου πω. Κουμάντο στα κατοστάρικα σου. Μπορεί. Θα σε βρούμε κόκαλο καμιά ώρα. Θα ψάχνουμε τις διαθήκες και θα μας τα φάνε τα δικαστήρια. Εσύ δεν χρειάζεται να νοιάζεσαι μέσα στη διαθήκη, λέω να σε θάψουνε μαζί μου. Ποια είσαι μωρίο του Τανχαμών? Θα σε βρίσω ύστερα. Με τα χαράς, όποτε θέλεις. Ναι. Νινέτα. Ναι. Έλα. Μη μου πεις. Έλα, πότε. Ξέρεις, σήμερα το πρωί έβλεπα τηλεόραση. Άντε. Και σε θυμόμουν. Ευχαριστώ. Αλίμονο. Είχε κάτι νυφούλες. Μα κάτι νυφούλες. Ωραία, μη συνεχίζεις, σε καταλάβαμε. Χριστός και Παναγία, καλά, είπα εγώ τίποτα για το γάμο σου με την κυρία Μίνα. Πώς πότε θα το έχεις βρει, Στεφάνο, το δόλιο. Πώς πότε θα είμαι εγώ να βουλώνω τα στόματα του κόσμου. Φλώρα. Βρε, χαϊρεύτε, σαραντάρισες. Πού θα πάει το χάλι σου? Το μπάνιο. Βρε, εσύ Ζευζέκη, μέχρι και ο Κωστόπουλος, βρε, νοικοκυρεύτηκε. Θα σε στρώσω εγώ που θα μου πας. Δεν μου γλιτώσεις. Είναι και η άλλη μαμούχαλη. Τι να σου κάνω. Ναι. Γεια σου, Φλώρα. Καλά, στα κοριτσάκι. Είναι εδώ ο Κωνσταντίνος. Ναι, και ο Κωνσταντίνος και η Μιχέσο. Ναι. Τι κάνεις? Ναι, εδώ τα λέγαμε για το γάμο μας. Για το γάμο μας, δηλαδή. Τι ακριβώς λέγατε?
Είμαι και περισσότερο πάθος από σένα. Μυρίνη, σε φωνάζει το στεφάνι σου και δεν έρχεσαι. Τι θες και με φωνάζεις? Δεν με χρειάζεσαι εμένα. Διάνα, το πουκάμισο είπα εδώ. Α, με συγχωρείτε. Τι θες και με φωνάζεις? Δεν με χρειάζεσαι εμένα. Εγώ δεν σε χρειάζομαι. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δεν βλέπεις εδώ κομμένους λογαριασμούς. Πού για να δω? Να! Μη! Θα με βαλοκόψεις η Στράτη. Κατέβα τουλάχιστον για το παιδί σου. Είναι η καρδιά της μάνας. Μόνο ποιος δεν το ξέρει. Ακούς εσύ. Μπουμπού! Μπράβο, Χρυσό μου, μπράβο. Σας άρεσε? Μπουμπού, αν δεν καταλάβεις, κάνουμε μάθημα εδώ πέρα. Πάψε, Χρυσό μου, μιλάω. Πολύ καλό παιδί μου. Ερμηνεία με πάθος, μεστός λόγος. Αν πέρναγες και ένα σκοτωμένο φραουλί στα μαλλιά. Κυρία Γεροκοσοπλέ. Παρακαλώ. Παιδιά, 5 λεπτά κι άλλο. Καλά, Ρεβέρι, σε βλέπω επίδοτο το χειμώνα με κείμενα δικά σου. Μπουμπού, τι θες εδώ πέρα? Είχα μια ιδέα. Θα πονέσω? Όχι όσο πόνεσε η Μανούλα 9 μήνες μέχρι να σε βγάλει. Λέγε. Η Μανούλα που έχει κάνει τόσα για σένα, τώρα σου ζητάει κάτι ταπεινό. Λέγε. Που στο 11 σε πήγα νύχτα σε κατασκήνωση θηλαίων. Άλλο αν εσύ έμεινες όλη νύχτα αγκαλιά με την Ιφηγένεια εν ταύρης. Θα θυμηθείς τίποτα άλλο τώρα? Τι θα ξεχάσω που όταν έφυγες από το σπίτι σου δώσω τη Φαλκονέρα για να σε φροντίζει. Εγώ δεν έχασα οικονόμο. Αδελφή έχασα. Κάπου εδώ σκέφτομαι να φύγω. Κωνσταντίνε, θέλω η Αντιγόνη να φορέσει έναν ηφικό του οίκου μας. Το αποφάσισα, φεύγω. Πού πας, Χρυσό μου? Είδες πως με τυραννάει το παλιό παιδό. Καλός είναι. Απλώς δεν ξέρει πώς να φερθεί σε μια γοητευτική κυρία. Άντε βρε. Σκατό παιδό. Δεν μπορούσα να ήμουν ξεδέρφη σου. Δεν πάω, δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω. Θα πας. Δεν πάω, σου λέω. Πάρ' το μωρέ μπροστά μου, κάνεις κανένα στα κομμάτια πια, μην πας. Όχι, πες μου. Τι δουλειά έχω εγώ να πάω σε αυτή την ξενή. Απολύτως καμία, φάει τώρα. Να πάω δηλαδή για να μου πουλήσει φά και να μου το παίξει μούρι και να με κάνει ρόμπα. Φάει, αγάπη μου, φάει τώρα, είπαμε, τελείωνε. Επειδή δηλαδή έχει διαβάσει 2 βιβλία παραπάνω. Παραπάνω από ποιον? Από μένα. Α, μάλιστα. Ή θα ξεχάσω που προχθές πέσαμε μούρι με μούρι στο ασανσέρ και μου γύρισε τον κόλλο. Τι μου λες, ρε παιδί? Σε το λέω. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν θέλω να πάω. Τι θα πει και το κοινό μου, γιατί εγώ τόλι μου το σέβομαι το κοινό μου. Αυτό είναι αμοιβαίο, κορίτσι μου, το συζητάς. Και να σου πω τώρα, εγώ θα σε ρωτήσω κάτι. Πες ότι πάω. Υποθετικά μιλάμε τώρα, γιατί εσύ θες να πας. Το είπαμε αυτό. Αλλά πες τώρα ότι πάω. Τι έχω να κερδίσω. Τίποτα, απολύτως τίποτα. Θα μου πεις τώρα τι βλέπουνε. Ότι τη βλέπουν, τη βλέπουν. Ναι, αλλά και εμένα με βλέπουνε. Και την έχουν και περιπολού. Ότι την έχουν, την έχουν. Δηλαδή τώρα αν πήγαινα θα μου έκανε έτσι καλό στο προφίλ μου. Στο ποιο σου? Στο προφίλ μου, παιδάκι μου, που είμαι έτσι rich and famous. Όχι, όχι, στο rich and famous δεν νομίζω να κάνει καλό. Ξέρεις, για να το χαλάσω δηλαδή. Αυτό λέω κι εγώ. Βέβαια θα μου πεις τώρα, η Σίντι πήγε στο Παναγιωτόπουλο. Πήγε. Ότι πήγε, ψάχνω να λέμε τώρα. Τόλι θα πάω. Άσε μωρ τώρα που να τρέχεις μωρ τώρα. Τόλι είπα θα πάω. Εγώ πάντως αρνούμαι. Εσύ μπορεί να αρνούσε, αλλά εγώ θα πάω. Καλά πήγαινα. Η Σίντι σε τι γλώσσα μιλάγε? Αγγλικά. Εντάξει, και εγώ αγγλικά θα μιλήσω. Γιατί αγόρι μου. Παράτα με είπα. Γιατί είσαι αντιδραστικός αγόρι μου. Είμαι αντιδραστικός γιατί δεν θέλω την Αντιγόνη με τούλια και δανδέλες. Θα με τρελάνεις τώρα. Μα να τη βγάλεις μέσα στη μούχλα. Το θέμα μωρό μου είναι να πρωτοτυπείς. Αν είναι ένα πρωτοτυπώ, τότε να μοιράσουμε στους θεατές και μπουμπουνιέρες. Αν είναι για το καλό του παιδιού μου να το κάνω, αν και θα μου κοστίσει. Πώς ήρθε? Πώς ήρθε, παιδί μου, να ντύσουμε την Αντιγόνη νύφη? Αυτή, παιδί μου, δεν ετοιμάζεται για γάμο με τον έμονα. Έρχεται ο βασιλιάς, τη βρίσκει πάνω στην πρόβα νηφικού και όπως είναι παρθένα, τη χτίζουνε μέσα στον ταυτά. Τότε να ντύσουμε και το χώρο παρανυφάκια και να το ανεβάσουμε στον βαριά. Αυτό δεν μπορώ, είναι σύμφωνο. Πού τέρμα η συζήτηση. Άποψη για την παράσταση έχω μόνο εγώ. Εγώ βάζω τα λεφτά και εσύ έχεις την άποψη, δηλαδή. Τότε να πάρεις πίσω τα λεφτά σου. Ας την αγόρι με αυτήν. Θα σου δώσω εγώ λεφτά να κάνεις το κέφι σου. Είναι και η Φαλκονέρα εδώ. Δώσε μπορεί αχλάδο του παιδιού τα λεφτά να κάνει τη δουλειά του. Μαζί σου θα τα πάρεις. Ναι, ναι, ευτυχίσου να μην αβασκαθείς. Άκου να σου πω. Κουμάντο στα κατοστάρικα σου. Μπορεί. Θα σε βρούμε κόκαλο καμιά ώρα. Θα ψάχνουμε τις διαθήκες και θα μας τα φάνε τα δικαστήρια. Εσύ δεν χρειάζεται να νοιάζεσαι μέσα στη διαθήκη, λέω να σε θάψουνε μαζί μου. Ποια είσαι μωρίο του Τανχαμών? Θα σε βρίσω ύστερα. Με τα χαρά, όποτε θέλεις. Ναι. Νινέτα. Ναι. Έλα. Μη μου πεις. Έλα, πότε. Ξέρεις, σήμερα το πρωί έβλεπα τηλεόραση. Άντε. Και σε θυμόμουν. Ευχαριστώ. Αλίμονο. Είχε κάτι νυφούλες. Μα κάτι νυφούλες. Ωραία, μη συνεχίζεις, σε καταλάβαμε. Χριστός και Παναγία, καλά, είπα εγώ τίποτα για το γάμο σου με την κυρία Μίνα. Ως πότε θα το έχεις βρέσει πάνω του το δόλιο, ως πότε θα με εγώ να βουλώνω τα στόματα του κόσμου. Φλώρα. Βρε χαΐρευτε, σαραντάρισες. Πού θα πάει το χάλι σου? Το μπάνιο. Βρε εσύ Ζευζέκη, μέχρι και ο Κωστόπουλος βρε, νοικοκυρεύτηκε. Θα σε στρώσω εγώ που θα μου πας, να μου γλιτώσεις. Είναι και η άλλη μαμούχαλη. Τι να σου κάνω. Ναι. Γεια σου, Φλώρα. Καλά στο κοριτσάκι. Είναι εδώ ο Κωνσταντίνος. Ναι, και ο Κωνσταντίνος και η Μιχέσο. Ναι. Τι κάνεις? Εδώ τα λέγαμε για το γάμο σας. Για το γάμο μας, δηλαδή. Τι ακριβώς λέγατε? Ό,τι ορίμασε ο χρόνος και άντε να βάλει το στεφάνι να μαζευτείτε να τελειώνουμε. Ναι, αλλά ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος είναι παιδί. Δεν ξέρει αυτός από τέτοια. Εμείς πρέπει να βάλουμε μπροστά. Γιατί αν περιμένεις αυτό το ναρούκατο. Ποιος είναι? Εγώ, αγάπη μου. Και να βιαστείτε για το γάμο. Γιατί θα πεθάνει αυτή και δεν θα έχετε τσαμπανιφικό. Ταλέρ.
Γεια σου, Μίνα Χρυσό μου, τι κάνει η Ευελπίδων? Για τα δικαστήρια ρωτάτε. Ναι, γιατί από τη σχολή Ευελπίδων έχει βγει από χρόνια. Για την ακρίβεια αποφύτησα από τη Δοκίμων, όπου εκπαιδεύτηκα να ξεδετερώνω νάρκες. Την ακούς, παιδί μου, την ακούς? Λάβε μια ιδέα για τη μέλουσα συμβία. Μπομπού στο σπίτι σου. Φλόρα στον αρχή σου. Μην περίμενε. Λοιπόν, να περάσω από τον Άγγελο, να ξανθύνω το μουστάκι, πλαστική στη μύτη δεν προλαβαίνω. Χέρια από την να φωνάξει την τασία, να φρεσκάρω το μαύρο. Το θυμάσαι το μαύρο που φορούσε στα καλυστία. Μπροστά κλειστό μέχρι το λαιμό ζιβάγκο, σεμνότατο. Και πίσω, όλη πλάτη έξω έπιανε κόλλο. Να το δει να σκάσει ρουφιάνα και μετά θα την αποτελειώσω με το λουστρίνι το ξόφτερνο. Μ' άρεσε που δεν ήθελες να πας. Είσαι καλά, πήγε Σίντι και δεν θα πάω εγώ. Καλά, ότι θα πας, θα πας. Το κακό του πρέπει να μιλάς κιόλας. Α, εγώ στο ξεκαθάρισα. Θέλω τις ερωτήσεις από πριν. Μάλιστα, μάλιστα. Και τις απαντήσεις. Καλά, αυτά άστατα που μαύρος κυρίας Ντένις πάνε κι αυτοί εκεί. Εγώ να ξέρεις, θα φοράω μαύρα γυαλιά έτσι για να κάνω ότι δεν τη βλέπω. Μαρούσκα, Χρυσό μου, ποτά, πήγαινε του συνέχεια ποτά. Сколько будет? Он бить еще? Будет пьяный? Να ακούς αυτά που σου λέω. Κάθε 2 λεπτά θα τους διακόπτεις για ποτό. Ζέλα, Χρυσό μου, δεν βλέπω τον άντρα σου. Μήπως είναι αλήθεια το πάψα. Πού είναι, γιατί αργεί να δεις που θα κάνει επίτηδες για να μου σπέσει τα νεύρα. Βγάλε μόλι το μαύρο το γυαλί που μου σωσώ το φωτόπουλο στην κάλπη κυλίρα. Ό,τι θέλω θα κάνω, εντάξει. Τι κάνουμε τα Χρυσά μου? Να, εδώ η Μαρίνα έχει μια ανησυχία που δεν έχει εμφανιστεί ακόμα η Έλενα. Σταρ, Χρυσό μου, τι να πεις? Και εμείς είμαστε στάρ, αλλά είμαστε στην ώρα μας. Έλα, Χρυσό μου, θα σε βάλω εγώ εσένα ίδια με αυτήν. Αυτό της λέω κι εγώ, αλλά τότε δεν καταλαβαίνει, έχει αγωνία. Όχι, δεν έχω αγωνία, αλλά έτσι που είναι κάπως διαβασμένη. Σιγά το παπανούτσο. Παρντών. Πρόσεξε, θα σου μείνει τικ. Δεν καταλαβαίνεις από τη γυναικεία ψυχολογία. Λοιπόν, τι κάνουμε? Περιμένουμε τη χαϊδεμένη σας. Εγώ πάντως θέλω να σου πω ένα ευχαριστώ που δέχτηκες να εμφανιστείς στην Έλληνα. Παλίμονο, ένας για τον άλλον, ό,τι μπορούμε. Βγάλτα, δεν είναι αυτή. Νικηφόρε, Χρυσέ μου, δεν πας στην παρέα σου, θα σε αναζητάνε. Ναι, δεν είμαι αμέσως. Ναι. Κοίταξε τον αμέσως. Πήγε αμέσως. Τι λέγαμε? Α, για τον Κωνσταντίνο. Τι σας έκανε πάλι? Έξαλλη με έκανε, έξαλλη. Του πρότεινα να ντύσει την Αντιγόνη νύφη με ένα νηφικό του οίκου μας να φανούμε κι εμείς. Και μη μου πείτε, αρνήθηκε. Ναι, και να πεις ότι δεν είναι ωραία ιδέα. Εμένα με ξέρετε, είμαι αντικειμενική σε αυτά. Αλλά πες μου κι εσύ. Μόνο ωραία. Καλοδαλιανίδης τόσα χρόνια και δεν το έχεις σκεφτεί. Ωραίο επιχείρημα. Λοιπόν, εσένα έπρεπε να έχουμε πάρει για σκηνοθέτη. Παρντών. Κάντε δουλειά σας. Πώς είμαι καλά, θα την εκτυφλώσω. Μαζέψου. Βρε το λυπές. Τι λες να με ρωτήσει? Σιγά μου, ποια δεν σε ρωτήσει για την κλωνοποίηση. Καλά, για την κλωνοποίηση με ρωτήσει. Ξέρουν, το έχει αναλύσει ο λάμπης μου. Για τα reality μόνο μη σε ρωτήσει. Αχ, πόσο δύσκολο να είσαι στάρ. Ποτά. Στεντέλα, γιου. Ποτά. Ακόμα δεν ήρθε. Είναι λίγο μουλάρα ή μου φαίνεται? Ποτέ δεν σχολιάζω τους καλεσμένους μου. Είναι. Κυρία Μαρκορά, εσείς πώς νομίζω ότι πρέπει να είμαι αύριο στην εκπομπή? Εγώ, Χρυσό μου, νομίζω ότι πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Καλά, μην το παρακάνει κιόλας. Εντάξει, ο εαυτός μου θα είμαι. Παρντών. Είσαι λιγάκι νευρική. Εγώ νευρική, μη χέσω. Εγώ αγάπη μου χάρη της κάνω που πάω. Μπας και της ανεβάσω λίγο τα πεσμένα της. Ναι. Εντάξει, καληνύχτα, Χρυσό μου, δεν πειράζει. Γεια σου. Η Έλενα ήταν. Της έτυχε λέει κάτι απρόπτο και δεν θα μπορέσει να έρθει τελικά. 1-0. Όχι τώρα, βρε αγάπη μου, όχι, έλα, όχι, μη, όχι τώρα, όχι, έλα. Αλλά κάποιον. Και εδώ καλά είμαστε. Κωνσταντίνε, τι σου πέρασε από το μυαλό? Όχι, μη. Δεν με παθήμισες. Φυσικά, έχουμε βάλει ένα πρόγραμμα και πρέπει να το τηρήσουμε. Έχουμε πει μόνο κάθε Σάββατο στις 9 και 4. Μη, Κωνσταντίνε. Αυτό δεν είναι σεξ, τον Άγιο ευκαιρία είναι. Α, Κωνσταντίνε, δεν σε αναγνωρίζω. Θέλεις να ξανασυστηθούμε? Μη, Κωνσταντίνε, μη τον τονακάρα. Σου μαλάκο. Σας ευχαριστώ, όλα ήταν πολύ ωραία. Μόνο που δεν ήρθε η Έλενα. Μα γι' αυτό ήταν πολύ ωραία. Καληνύχτα σας, κυρία Μαρκορά. Καληνύχτα, Χρυσό μου. Δεν ξέρω τι έχω πάθει απόψε. Αισθάνομαι ότι ζαλίζομαι. Μα μου άδειασες όλη την κάβα, Χρυσέ μου. Και εσύ και η κυρία. Μου πεις ότι ζήλεψες. Ούτε λόγος. Αλλά δεν θέλω να βλέπω ακολασίες μέσα στο σπίτι μου. Απλώς μιλούσα με τη γυναίκα. Με το χέρι σου στη μέση της και την προβοσκίδα σου στο ντεκολτέ της. Τι είναι αυτά που λες, Ντένι? Αφού το ξέρεις τώρα. Μόνον εσύ με αναστατώνεις. Από απόσταση, παρακαλώ. Δεν ξέρω τι μπορεί να είχε η κυρία. Εύη, κάνε μια τριχόπτω στο φρύδι. Μαρίνα! Έλα. Κάνε παραπέρα, Χρυσέ μου, να σου πω έχουμε πρόβλημα. Τι? Η Γαρμπή το ακύρωσε. Πριν πόση ώρα? Πριν 5 λεπτά. Καλά, δεν θα πλακώ στα τηλεφωνήματα να πάω στο διαγέννη. Θα πάω να δω το ρέμο και μόλις βγει αυτή θα φύγω. Τώρα τι κάνουμε? Άστο σε μένα, αγάπη μου. Μαρίνα είναι εδώ. Ούτε υποθοχθρός, ούδοταν θάνει φίλος. Ούτε συνέχθην, αλλά συμφιλήν έφην. Γιατί θέλω να πάω στο κρεβάτι μου. Γιατί εκεί είναι ο φυσικός σου χώρος, αγάπη μου. Σκάστε. Καλέ. Έχετε μάθημα? Όχι, καλέ, τίποτα έτσι, όσο σε περιμέναμε για να περάσει η ώρα. Κωνσταντίνε, έχω καταπληκτικά ναι. Μπουμπού, φύγε όπως είσαι. Περίμενε πρώτα να ακούσεις. Είχα πάει στη Μιμή. Μπουμπού! Και δεν μπορείς να φανταστείς τι μου είπε. Μπουμπού, τα νεύρα μου δεν είναι σε καλή κατάσταση. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις, μου είπε ότι δέχεται να παίξει την Αντιγόνη. Με μερικές αλλαγές, βέβαια.
Πουπού. Παιδί μου. Έχεις υπόψη σου κάποιον Ορέστη, Μητροκτόνο? Δέχεται να το παίξει και στο Ακροπόλο. Πού θα βάλω τις φωνές? Όχι, Χρυσό μου, δεν έχεις καλή φωνή. Πάνω στη στερνή του ρίζα, και τα παράξενα που έχει η ζωή. Θέλω τα γλέντια μου και τα ξενύχια μου. Θέλω τα όργανα ως το πρωί. Τι βλέπεις? Οι ακαμάτρες σκυλολές έχουν τις τύχες τις καλές. Δεν είχε και καμιά σπουδαία τύχη μέχρι τώρα. Μωρέλιος και τον καλύτερο θα πάρει αυτή. Την κόβω εγώ. Μακάρι το καημένο το κορίτσι. Κοίτα τη σκρόφα. Κοίτα πως τον δουλεύει τον κοφό. Δεν μου λες, εγώ τι σχέση έχω με όλα αυτά? Εσύ επειδή είσαι σοβαρό κορίτσι και δεν κάνεις από αυτά τα... Κύριε, πρέπει να επισπεύσεις το γάμο σου με το παιδί. Α, δεν είναι εύκολο πράγμα ο γάμος Φλωράση που έχει τα αρνητικά του. Ποια αρνητικά του, χρυσή μου κοπέλα, και είσαι και επιστήμον κορίτσι? Ποια αρνητικά του? Με το γάμο. Θα νοικοκυρευτείτε, θα μαζευτείτε, θα κάνετε και οικονομίες που σας φάγανε βενζίνες πέρα δόθε. Θα έχεις και μια καλή παρέα όταν τη θες. Ναι, μόνο που την παρέα θα την έχεις και όταν δεν τη θες. Θα μπορείς να αφοσιωθείς στην καριέρα σου. Ναι, μόνο που αν παραφοσιωθείς στην καριέρα σου θα δεις τον άντρα σου με γκόμενα. Δεν θα είσαι μόνος στη ζωή. Θα έχεις μια οικογένεια. Μόνο που θα τρως τη μάπα και το σόι της οικογένειας. Και να κατανόμαστε, λες. Δεν είναι και η καλύτερη εγγύηση για ένα πετυχημένο γάμο, κυρία Μαρκορά. Δεν ξέρω τι μου λες. Η Φλόρα να την ακούς. Ναι, εντάξει, δεν λέω όλα. Γιατί η Φλόρα αυτά που λέει τα έχει σπουδάσει. Ξέρεις που έχω σπουδάσει εγώ τη ζωή, Στην οικοδομή. Στην οικοδομή. Μάλιστα στην οικοδομή. Είχαμε ένα γιαπί απέναντι από το σπίτι μας και όλη μέρα έβλεπα τους ανθρώπους να ανεβοκατεβαίνουν τις σκαλωσιά πάνω κάτω. Αυτό τώρα που κολλάει? Πουθενά δεν κολλάει, αλλά κάπου πρέπει να στηρίξω κι εγώ το συλλογισμό μου. Θέλω τα χάρια μου και τη σφαλιάρα μου από τον άνθρωπο που αγαπώ. Δεν μπορεί να λυθεί. Θέλω τα πείσματα, θέλω τις ζήλες μου και τις κορδέλες μου τις πονηρές. Θέλω τα όμορφα, θέλω τα ήσυχα, θέλω τις τρέλες μου τις ζωηρές. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα εδώ, στο ραντεβού με την Έλενα, καλεσμένη μας ένα μεγάλο αστέρι της μικρής οθόνης, η Μαρίνα Κουντουράτου. Μαρίνα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σίγουρα αποτελείς ένα από τα πιο πολύ συζητημένα, θα έλεγα, πρόσωπα της τελευταίας τριετίας, Ομολογουμένως αποτελώ. Ναι, του τηλεοπτικού χώρου εννοώ. Μαζί μας εδώ, σε αυτή την ανάκριση, θα λέγαμε, έχουμε 6 νέα παιδιά, 6 φοιτητές από το δημοσιογραφικό τμήμα του Παντίου Πανεπιστημίου. Γεια σας, παιδιά, και με λυπηθείτε, εντάξει. Λοιπόν, για πες μου τώρα, έτσι, εξώφυλλα, συνεντεύξεις, είσαι πρώτο θέμα σε όλα τα κουτσομπολίστικα περιοδικά, πώς νιώθεις για όλα αυτά? Κοίτα, όλα αυτά δεν με έχουν αλλάξει καθόλου. Μάλιστα, ώρες-ώρες νιώθω ότι δεν έχω καμία διαφορά από τους απλούς ανθρώπους. Α, πόσο καλά. Να σου πω, θα έλεγα όμως ότι οι δημοσιογράφοι δεν σε χαϊδεύουν και ιδιαίτερα, Αυτοί χάνουν. Πες, Μαρίνα, τώρα πώς αντιμετωπίζεις το φαινόμενο τηλεόραση? Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι τα media αυτή τη στιγμή καταγράφουν τις αληθινές διαστάσεις των κοινωνικών προβλημάτων, ή αν αντίθετα νομίζεις ότι παίζουν και αυτά σε ένα παιχνίδι υπερβολής, δημιουργώντας, θα λέγαμε, έναν παραμορφωτικό φακό, παραμορφωτικό καθρέφτη της εικονικής πραγματικότητας. Σε ποιο από όλα τα ερωτήματα θέλεις να σου απαντήσω? Ποιο σου έρχεται έτσι πιο πρόχειρο? Και τι θα κερδίσω? Την εκτίμησή μας. Πιθανώς. My mother wrote everything down in order to keep track of time. What she wrote in her diaries has helped me overcome my terrors. Μαρούσκα, Χριστό μου, εγώ φεύγω. Ντάγκα Σπεζά. Θα γυρίσω σε μια ώρα. Ντάγκα Σπεζά. Λοιπόν, το νου σου στους μπαλάδες. Μην γυρίσω και τους βροκάρβουνο, μη σηκώνεις το τηλέφωνο και κυρίως μην ανοίγεις την πόρτα σε αγνώστους. Ντάγκα Σπεζά. Μαρούσκα, κάνε Μαρούσκα, μπεκρόπινες. Νιέτκα Σπεζά, κλενιούς μέσα μισάσγημοι. Όχι μόνο μπεκρόπινες, αλλά ψεύδεσαι και από πάνω. Άνοιξε. Καλησπέρα, παιδί μου. Νικηφόρες είσαι, Χρυσέ μου. Μα είχαμε πει στις 11. Τελείωσα λίγο νωρίτερα. Ναι, αλλά εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Έχω μια δουλειά. Θα γυρίσω σε μια ώρα. Σε παρακαλώ, γράψε μου σε βίντεο την εκπομπή της Μαρίνας, αν τη δω το βράδυ. Εντάξει, εντάξει. Ορβάρ, Χρυσό μου. Πρόσφατα η εκπομπή σου έγινε και υπερατλαντική. Πες μου, πώς βρήκες τους ομογενείς εκεί στην Αμερική? Καλά, δεν είχα πάει στους ομογενείς. Τους Έλληνες Αμερικής είχα πάει.
Και δεν μου λες, Μαρίνα μου, είχες πάει μόνη σου? Α, δεν θέλω να μιλήσω για την προσωπική μου ζωή. Όχι, δεν εννοούσα καθόλου. Όχι, Ελενάκη μου, ξέρεις πολύ καλά ότι η προσωπική μου ζωή δεν θέλω να γίνεται βοριά στα θηρία. Τι τον νοιάζει δηλαδή τον κόσμο για το λάμπι. Το σεβόμαστε αυτό. Πες μου τώρα πόσο οι θεαματικότητες καθορίζουν το περιεχόμενο της εκπομπής σου. Αν καθορίζουν, λέει. Κοίτα, αγάπη μου, αν του πας κόντρα του Κοσμάκη, σε φτύνει και μετά να το μαζέψεις. Γιατί οι θεατές, Ελενά μου, είναι άτιμο πράγμα. Ναι, δεν ξέρω κατά πόσο θα χαρούνε που θα τα ακούσουν, αλλά είναι και αυτό μια άποψη. Δική μου, κατάδικη μου. Δεν τη διεκδικώ, στορκίζομαι. Πορνοφωτογραφίες, θες να δεις? Αυτό σου δεν τρέπεζε. Για να δω. Κορίτσι, κοιτάζω για την Αντιγόνη. Για προχωρά. Χριστός και Απόστολος. Πού πάει αυτή η αλόγα, κακομοίρα. Δεν σας, έτσι. Για να δω παρακάτω. Σιγά, σιγά. Αυτή ξανθόψηρα. Πόσο λέει πως είναι? 25. Με το δημοτικό μέσα. Η μήνα θα άνοιξε. 25. Αν ήταν έτσι 25άρες, τότε εμείς δεν ξέρω. Καλησπέρα, Χρυσό μου. Είναι εδώ το παιδί. Είδες χριστιανή μου νυχτιάτικα σαν το χάρο. Κωνσταντίνα, αν δεν απατώμε, έχουμε αφήσει ανοιχτή μια εκκρεμότητα. Που σε παρακαλώ, τα είπαμε. Καλά, εντάξει, εγώ να δεχτώ ότι η υπέροχη ιδέα μου για τον ηφικό που σημειωτέων ούτε ο Δαλιανίδης τόσα χρόνια είχε σκεφτεί, δεν σου άρεσε. Που σε παρακαλώ, πήγαινε. Και σου είπα να πάρουμε ένα μαντρόσκυλο να δεις ξανακοντά ή να σηκώσει. Αλλά στο θέμα της πρωταγωνίστριας θα είμαι κάθετη. Τηλέφωνο. Ναι, ποιος? Μάλιστα. Για σένα είναι. Ποιος είναι? Ο Άγιος Πέτρος είδε που αργείς και ανησύχησε. Ναι. Έλα, Νικηφόρα. Ναι, σε λίγη ώρα θα είμαι εκεί. Αφού με χρειάζεται, παιδί μου, το παιδί. Ναι, γεια σου. Πού είχαμε μείνει? Εκεί που έφευγες. Για πες μου τώρα, γιατί πιστεύεις ότι σήμερα πια δεν υπάρχουν τηλεοπτικοί στάρ του παρελθόντος? Σίγουρα δεν υπάρχουν. Γιατί το γελίο έχει γεμίσει από ανθρώπους. Αλεξιπτωτιστές. Δεν μπορώ να καταλάβω πού την βρίσκει τη διαφορά. Συγγνώμη, δε. Στις μέρες μας, αγάπη μου, υπήρχε καλύτερος κόσμος. Το καημάκι έχει χαθεί. Και πρόσεξε, εγώ προσωπικά, για το άτομό μου φυσικά μιλάω, δεν την έχω ψωνίσει. Ας το δεχτούμε. Όχι, να το δεχτείτε. Εγώ δεν κάνω τίποτα για να δείξω ότι είμαι κάποια. Απλώς ο κόσμος το δείχνει καθημερινά και πίστηκα. Εύκολα, φαντάζομαι. Όταν σε κάνω να νιώθεις ότι είσαι άρχοντας, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ντε και καλά πρέπει να το παίζεις φέκος και πρέπει να με πιάνεις. Απ' το λαιμό. Και έτσι τώρα που σε ακούω να μιλάς, θυμάμαι εκείνη την τηλεκριτικό που έχει να το λέει με τα ελληνικά σου. Αυτά έχω. Αν θέλει να μου τα αλλάξει, να μου κάνει φροντιστήριο ξένων γλωσσών. Ωραία, περνάμε. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο όμως. Έτσι, όπως βλέπεις τον εαυτό σου, δεν νιώθεις ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που θες να τα αλλάξεις, κάποιες αδυναμίες που θες να καλύψεις? Φυσικά, όλοι έχουμε αδυναμίες, ακόμη κι εγώ. Έλα, βρε, για λέγε. Κοίταξε, είναι ορισμένα πράγματα που τα βλέπω και με τρελαίνουν. Ξέρεις, είμαι πολύ αυστηρός κριτικός στο εαυτό μου. Και τι κάνεις τότε? Ότι με βελτιώνει σε έναν άνθρωπο. Τη δίαιτα των αστροναυτών για 2-3 μέρες για να φύγει το φούσκωμα. Ξανοίγω το τσαντάκι στον Άγγελο, κάνω κανένα peeling όποτε μπορώ. Τέτοια. Τι νομίζεις, ότι εμείς οι Στάρ κοιμόμαστε στον ύπνο του δικαίου? Δεν τη θέλω! Θα την πάρεις. Άλλα λόγια λέτε, βρε παιδιά. Δεν τη θέλω, σου είπα! Δεν τη θέλουμε, σου είπαμε. Κοίτα την πονή. Βρε, αγόρι μου, σκέψου πόσα έξοδα θα γλιτώσουμε. Σκηνικά κοστούμια, όλα έτοιμα από τη Θεοδώρα. Δεν με νοιάζουν τα έξοδα. Δεν μας νοιάζουν χριστιανοί μου τα έξοδα. Άσε που δέχεται να ντυθεί και νύφη. Δεν αμφέβαλα. Δεν αμφεβάλαμε. Κωνσταντίνε, έχεις κάτι με τη Μιμή? Απολύτως τίποτα. Απλώς δεν έχουμε να εμπλέξει τις κοσμικές σου φυλές με το θέατρο μου. Μα έχει εμπειρία. Πού? Δεν με βοηθάει η μνήμη μου αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μπορεί. Θα έχει. Anyway, εμένα δεν μου κάνει. Anyway, εμάς δεν μας κάνει. Ωραία, πάρ' την να της το πεις εσύ. Γιατί εγώ δεσμεύτηκα στη γυναίκα. Έχω εκτεθεί εγώ. Πού πας? Να την πάρω τηλέφωνο. Αχ, όχι, αγόρι μου, σε παρακαλώ, έχω εκτεθεί. Έτσι, αγόρι μου. Βρε, αγόρι μου. Βρε, χρυσό μου. Πες τη Μανούλα, πώς τη θέλεις, τέλος πάντων. Μπουμπούς, το έχω πει 100 φορές. Θέλω ένα κορίτσι Παρθένο. Πού να τη βρει στην Παρθένα τέτοια εποχή. Τι δεν θα έκανες ποτέ στην εκπομπή σου? Δεν θα καλούσε πολιτικούς. Να υποθέσω ότι σε δυσκολεύει λιγάκι η πολιτική? Καθόλου. Απλώς δεν φέρνει νούμερο, όπως ξέρεις και εσύ καλύτερα από μένα. Καλά, εσύ δεν ψηφίζεις? Και φυσικά ψηφίζω, τι ερώτησης. Και με ποιο γνώμονα επιλέγεις έναν πολιτικό συνδυασμό? Εμένα η γιαγιά μου έλεγε ότι ψηφίζει ο καβαλάρης σου, παιδί μου. Δεν σε πιστεύω. Να φάω τα κοκαλά μου. Αν σε υποχρέωναν να έπαιρνε συνέντευξη από έναν πολιτικό. Υποθετικά μιλάμε τώρα. Ναι, εντελώς. Ποιον θα διάλεγες? Εκείνο τον χοντρό, τον πρόεδρο, τον Τούρκο. Πώς τον είπαμε? Α, Ντεμιρέλ τον είπαμε. Άντε, γεια σου. Αυτόν θα διάλεγε, δηλαδή θα έπαιρνε συνέντευξη από τον Ντεμιρέλ. Θα τον έπιανε λοιπόν από το πέτρο και θα του φικάριζα 2 κουβεντούλες για τα κουνήματά του και μετά θα μου λες: χρειαζόμασταν χάγες, φάγες, ράγες. Διαθέτει δηλαδή τον εαυτό σου σαν πρέσβυρα καλής θέλησης. Σαν πρέσβυρα καλής θέλησης, όχι, μεσολαβήτρια θα πήγαινα. Θα πήγαινα λοιπόν στην πρωτεύουσά τη στην πόλη. Στην Άγκυρα. Όπου θες και θα βρίσκα την τουρκάλα εμένα και θα το κάναμε τράμπα. Θα πήγαινα λοιπόν, θα βλέπα αυτή το σημείτι, χωρίς την κυρία Δάვნη, εκείνος εμένα και πάπαλα. Όπως έκανε ο Ρουβάς και τέτοιο. Άρα να σου πω κάτι. Χάλια τα έκανε ο Ρουβάς στην Κύπρο, Αυτό δεν το σκέφτηκα. Μόνο αυτό. Δηλαδή, από ό,τι μου λες τώρα, Μαρίνα, προτείνεις να αφήσουμε την εξωτερική μας πολιτική στα πρωινάδικα, έτσι. Μια ιδέα είχα, δεν την έχω βασανίσει και πολύ. Εμάς γιατί μας βασανίζεις, καρδιά μου? Παρακαλώ, όπως είπατε. Όχι καλή, τι πώς είπατε, μια άποψη είπε το παιδί, έτσι σχολίασαν λίγο. Μάλιστα. Καλά, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω τόση ώρα. Δεν καταλαβαίνει, παιδάκι μου, σου λένε δεν καταλαβαίνει. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν ξέρεις τι θέλεις, αλλά έτσι ήσουν πάντα, από παιδί. Τώρα μάλιστα. Και πότε μπορεί να ασχολήθηκες μαζί μου να ξέρεις πώς ήμουνα? Εγώ δεν ασχολήθηκα μαζί σου. Καλά σου λέει, Μωρή, πότε ασχολήθηκες μαζί του? Που φτάσε 8 χρονών το παιδί και το ξεχάσε τα βάφτιστο. Που πρώτα το ξύρισε ο παπάς και μετά το βούτυξε στην κολυμπήθρα. Νινέτα! Νινέτα που είσαι να ακούσεις. Αχ, η καρδιά μου.
Θα πεθάνω. Αχ, αγόρι μου, θα σου γίνει στο τέλος το χατήρι. Θα με πεθάνεις. Μπουμπού, το έχεις ξαναπαίξει το έργο. Θα το ξαναπαίξω, βρε, αν χρειαστεί. Μπουμπού, κουράστηκα. Κι εγώ. Τέλος για απόψε αυτή η ομαδική ψυχοθεραπεία. Σωστά. Θα κλείσουν και οι πόρτες στο Δαφνί και θα μείνεις απ' έξω. Μόνο η Μετζαμπόν. Μη βρήσεις μορφρία γυναίκα. Ένα μόνο σου λέω μεθαύριο. Στην τελική ακρόαση θα είμαι παρούσα. Τότε θα λείπω εγώ. Τότε θα λείπουμε εμείς. Καλησπέρα. Μπράστα, Διάννα, και εσύ. Μα τι έγινε? Τίποτα. Και όπως είπαμε, μην ξεχάσεις αυτά που σου είπα για το γάμο. Απόψε είναι η ευκαιρία. Γιατί ειδικά απόψε? Απέρριψε την Τενίση. Οι τηλεκριτικοί συνήθως χαρακτηρίζουν αυτές τις εκπομπές σκουπίδια. Υπερβάλλουν κι αυτοί. Καμιά φορά που με βρίζουν, τους παίρνω και τους τα λέω ένα χεράκι. Μερικοί βέβαια είναι φανετικοί και συνεχίζουν να με βρίζουν. Άλλους βέβαια τους κουλαντρίζω. Καλά, τι θες να πεις τώρα, ότι επεμβαίνεις στην άσκηση κριτικής του τύπου? Τι επεμβαίνω, σιγά τα λάχανα. Άλλους να δεις που παίρνουν και απειλούν. Εγώ το έχω κάνει αυτό μία φορά και το παλιά. Τι τους απείλησες? Εγώ να τους απειλήσω. Τι λες καλέ, απλώς τους είπα ότι ξέρω καλά το διευθυντή τους. Και αυτοί πιάσαν το υπονοούμενο. Έτσι μου είπε ο διευθυντής. Ωραία. Τι θέλουν τα παιδιά? Προφανώς ξαφνιάστηκαν, δεν ξέρω αν το κατάλαβες, αλλά αυτό που είπες μόλις τώρα είναι απ' τα άγραφα. Ναι, αλλά κι αυτοί. Εγώ πάντως δεν θα ήθελα να διαβάσω αυριανές εφημερίδες αν είμαι στη θέση σου. Ευχαριστώ. Το δολάριο. Πήρα τα πάνω του. Γιατί μας νοιάζει εμάς. Εμάς, τι να μας νοιάζει εμάς. Πότε θα έχεις διάλογο? Μεθαύριο. Και όπως καταλαβαίνεις, διαταράσσεται η ισοτιμία με τη δραχμή. Τι μας νοιάζει εμάς. Όχι, λέω. Να μην ξεχάσεις να περάσεις από τη Φρέντς. Ναι. Θα ανέβει και η βενζίνη. Και τι μας νοιάζει εμάς. Πώς δεν μας νοιάζει, ρε αγάπη μας, πάγανε βενζίνες πέρα από παπάγου μακριγιάννη 2 φορές τη μέρα. Το θέλω να σου κόψω επίδομα. Άσε την κούραση πάνω κάτω. Μινούλα. Πού θες να καταλήξεις? Πουθενά. Απλώς λέω, αν μέναμε μαζί. Α, εκεί θες να καταλήξεις. Αν άρχισε να μένεις. Αυτά δεν γίνονται. Τι θα πει ο πέραρχος? Μην έρχεσαι να μένεις. Δεν θα είναι ωραία να είμαστε παρήτσια όποτε θέλουμε. Το θέμα είναι τι γίνεται όταν δεν θέλουμε. Έλα, μωρέ. Δεν θα είναι ωραίο να κάνουμε οικογένεια, να αφοσιωθείς και εσύ στην καριέρα σου απερίσπαστος. Ναι, να αφοσιωθώ εγώ στην καριέρα μου απερίσπαστος και να αφοσιωθεί κάποιος ζεμπρεμιά απερίσπαστος σε σένα, έτσι. Κωνσταντίνε, τι είναι αυτά που λες? Και καλά, τέλος πάντων, πες ότι όλα αυτά τα δέχομαι. Το ότι θα έχεις πεθερά την Τέννη, το σκέφτηκες? Τώρα μας τα πήρε τα σόβρακα. Πολλοί είναι αυτοί που σε κατηγορούν ότι τα θέματα σου είναι ελαφρώς ελαφρά. Δεν θα συμφωνήσω. Πιστεύεις δηλαδή εσύ ότι στην εκπομπή σου υπάρχει κοινωνικός προβληματισμός? Άφθονος, εγώ με κάθε ευκαιρία δείχνω πόσο προβληματική είμαι κοινωνικά. Με ποιο τρόπο? Τι να πρωτοθυμηθώ? Να, τις προάλλες γιορτάσαμε στο στούντιο μια γιορτή του AIDS. Τι τα είπαμε, τι προβληματιστήκαμε, τι μοιράσαμε κόκκινα κορδελάκια, όφτωνα δώρα. Για να βοηθήσεις με τους φορείς. Ναι, αλλά και γιατί μας έστησε η Λίτσα για γκούση και είχαμε το θέμα καβάτζα. Δηλαδή, εσύ τώρα πιστεύεις ότι επιτελείς κοινωνικό έργο, Ομολογουμένως επιτελώ, γιατί εγώ, Έλενα μου, δεν είμαι μια όποια παρουσιάστρια. Κοινωνική προσφορά είμαι. Για πες μου τώρα, όταν θα έχει τελειώσει όλη αυτή η ιστορία, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Πολλά. Σκέφτομαι να κάνω τραγούδι, θέατρο, σινεμά, τέτοια. Απλά πράγματα, δεν. Μαρίνα, τι σπουδές ακριβώς έχεις κάνει? Πολλές. Άλλη ερώτηση. Το όνειρό σας δηλαδή, όταν ήσασταν μικρή, ήταν να λέτε τάστρα, να χαργετίζεστε χωρίς λόγο και να δείχνετε στις νοικοκυρές πώς να φτιάχνουν τολμαδάκια? Ναι, κάπου εδώ μας πιέζει ο χρόνος και θα πρέπει να διακόψουμε για διαφημιστικά μηνύματα. Πώς είπαμε ότι σε λένε σε ένα μανάρι μου? Έλα, Μανούλα, σε παρακαλώ, παιδιά είναι τώρα. Εγώ που λες Λεβέντη μου, κάθομαι και κάνω παρέες νοικοκυρές και την κάνω πολύ καλά. Γιατί αν δεν ήμουν εγώ, η Μανούλα σου θα τρέχει στα καλτερίμια και τραβαρώ τον πατέρα σου αν θα παίρνα για την κάστα της πόρτας. Άι, συχτήρ πια. Εντάξει, μην θυμάσαι, παιδί, μια ερώτηση κάνε πια. Καλή λέρα είσαι για του λόγου που μαζευτήκατε εδώ μέσα η τάχα μου και η δίθεν για να σπάσετε πλάκα. Βέβαια, η επιτυχία ενοχλεί. Πού πας, παιδάκι μου, το κομπή έχουμε εδώ, το καταλαβαίνεις? Τέλειωσέ την με τα μαλακιασμένα σου. Ο σκοπός είναι. Στόνι που συγχατείτε και σπαζά. Όχι, Χρυσό μου, καληνύχτα. Spokojne noćke, gospodine Nikiforu. Ναι. Ντένι, Ναι. να μείνω εδώ απόψε. Αποκλείεται. Τι θα πει η Νινέτα? Ποιος διάολος. Ναι, έλα. Έλενα. Όχι, δεν την έχω δει ακόμα. Την έχω γράψει. Θα την δω αργότερα. Ναι. Α, μάλιστα. Καλά, καλά. Τα λέμε αύριο. Δεν είναι ανάγκη τώρα να με ευχαριστήσεις. Έλα, γεια. Τι έγινε? Η Έλενα. Έγινε, λέει, σοου απόψε με τη μικρή. Και γιατί σε ευχαριστούσε? Δεν καταλαβαίνεις τώρα. Θα έσκησε η εκπομπή. Λοιπόν, που είχαμε μείνει? Δεν θυμάμαι. Α, ναι. Στην Ινέτα. Δεν. Τι θα έλεγες να έχεις ένα μικρό μυστικό από την Ινέτα? Ανώσια. Σε μένα και στα όνειρά μου δεν θέλω κανένα μες στη μοναξιά μου ανοίγω. Τι έγινε, Μαρίνα μου, πώς και μονή? Ήρθα για ένα τελευταίο. Ο Τόλης, Σαρδία. Τα έβαλα για ύπνο. Τι να σου φέρω? Κόνιο. Σε σφινάκι. Έχω, θα στο φέρω. Μπράβο, παιδιά.
παράξενο, δεν με πειράζει. Μαθαίνω για μένα ότι μ' αρέσει. Κουραστήκα τόσο, γι' αυτό και με νοιάζει. Σαν η καρδιά μου να μην πονέσει. Ανοίγω σε μένα και στα όνειρά μου δεν θέλω κανένα. Μες στη μοναξιά μου ανοίγω σε μένα και στα όνειρά μου δεν θέλω κανένα. Μες στη μοναξιά μου. Και πού να δεις τη δικιά μου, εδώ κοίτα, εδώ κοίτα. Αυτό είναι το καλύτερο σου εδώ πέρα. Δεν έχετε δουλειά να κάνετε. Ναι, πώς να περιμένουμε τις αυριανές. Να σου πω, δεν θα έχουμε καλά ξεπερδεμένο στοιχείο, εντάξει. Θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας μετά τα διαφημιστικά μηνύματα. Μην κουνηθείτε από τη θέση σας. Σε 5 λεπτά είμαστε πίσω. Έλα, break. Έλα, σβέλτα. Τι γίνεται, πότε φεύγουμε για Άγκυρα? Εσύ τα οργανώνεις αυτά. Να σου πω, όχι αυτό το υφάκι σε μένα, εντάξει. Α, αποκλείεται, θα έρθεις μαζί μου. Εγώ δεν κάνω ρούπι χωρίς εσένα. Για διάβαζε. Όλοι για μένα γράφουνε. Ναι, βρε, μόνο κάνε γρήγορα γιατί το εθνικό χτυπιέται με το τέχνης. Ποιος θα σε πρωτοπάρει? Άσε δηλαδή για τον μπάγκαλο που ξυπάσει τα τηλέφωνα το πρωί. Και μη σου πω για την κυρία Δάφνη, και όλοι ρωτάνε τι θα κάνεις. Κλείσε μια άλλη εκπομπή για να πάω να τους απαντήσω. Έλα εδώ. Απαράταμε. Έλα εδώ, είπα. Απαράταμε, είπα. Τι κάνεις εκεί? Βγάζω το ποστής μου, το θες? Ας αηδίες. Για δοκιμασέ το, μπορεί να σου πηγαίνει. Να σου πω, κορίτσι μου, έχεις χάσει κάθε ίχνο σοβαρότητας, το ξέρεις. Μα γι' αυτό σου λέω, για βάλτε να γελάσουμε. Θα συνεχιστεί για πολλή ώρα το θέατρο. Μέχρι που να με ειδοποιήσουν από το εθνικό. Να σου πω, μην μου το παίζεις εμένα αυτό το παιχνίδι, εγώ στο έμαθα. Είδες την καλή μαθήτρια που είμαι. Μόνο που οι εφημερίδες έχουν αντίθετη γνώμη, το ξέρεις. Βρες το διάλογο και εσύ και οι εφημερίδες. Δεν παρατάτε, λέω εγώ. Τώρα έρχεται. Εγώ δεν πάω μέσα. Και ποιος θα με μπορεί εγώ? Για δοκίμασε. Τι να σου πω, κορίτσι μου, ώρες μου φαίνεται ότι έχουν δίκιο που σε κράζουνε. Και εσύ κάνεις τα πάντα για να μην το αποφεύγω. Πας να βγεις και από πάνω που δεν υπήρχε μαλακία που δεν είπες θες βράδυ. Εσύ λύσαξες να πάω. Μόνο που αυτή τη φορά ξεπέρασες τον εαυτό σου. Έτσι λέγω κάθε μέρα και καλύτερη. Τι να σου πω, κορίτσι μου, ό,τι και να σου πω, χάνω τα λόγια με εσύ δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν γουστάρω να αλλάξω, ρε φίλε. Τραβάς κανένα ζόρι και δεν γουστάρω να αλλάξω γιατί αυτό που είμαι αυτό πουλάει. Γιατί αν αλλάξω εγώ, πολύ θα πεινάσετε από εδώ μέσα. It's okay, baby. Ότι αν ήθελες, ας πούμε, να γίνεις Ελένη Γλίκα Τζιαρβελέρ, θα τα κατάφερνες. Φυσικά και θα τα κατάφερνα. Ποια είναι αυτή? Πάρ' το χαμπάρι, κορίτσι μου. Είσαι έτσι γιατί δεν μπορείς να είσαι τίποτα άλλο. Εγώ μπορώ να είμαι ό,τι γουστάρω αρκεί να το θελήσω. Γιατί εγώ, αγάπη μου, έχω αστέρι εγώ. Τότε σταμάτα, βρε, και βγες και στο θέατρο όπως μας απείλησες χθες βράδυ. Όποτε γουστάρω, θα το κάνω κι αυτό. Και έτσι για να σκάσει και εκεί πρώτη θα είμαι. Πού πας? Πάω να τηλεφωνήσω στο Μαρκοράνο, του πω να σταματήσει να ψάχνει για την Αντιγόνη. Με προκαλείς, Ό,τι μπορώ κάνω. Το λαϊκί, μη με προκαλείς, γιατί εμένα δεν με ξέρεις καλά. Εγώ με σαρακατσάνα, έχω πείσμα εγώ. Πείσμα έχεις, μυαλό δεν έχεις. Μαρίνα, βγαίνεις. Τώρα έρχεται. Εσύ πας ένα στοίχημα. Βγαίνεις. Όχι, αν σου κοτάει, βάλε ένα στοίχημα. Βγαίνεις. Εάν σε ένα χρόνο από τώρα δεν βλέπεις τη Μαρίνα και να τρίβεις τα μάτια σου, εμένα να μην με λένε Μαρίνα Κουντουράτου. 5, 6, 7, 8. Λέγομαι Μαρίνα Κουντουράτου. 5, 6, 7, 8. Άι Μαρίνα, έλα χρυσό μου, κάθισε, μη στέκεσαι όρθια. Και έλεγες ότι τα έχουμε δει όλα σε αυτή τη ζωή. Πέτρο, παιδί μου, περιποίησου την καλεσμένη μας. Ναι, μάλιστα. Τι είναι σας προσφέρουμε, Δεσποινής? Την Αντιγόνη. Θα τη φάτε εδώ ή να σας την τυλίξουμε? Κωνσταντίνε, ντροπή. Πού πήγαν οι ακριβοπληρωμένοι τρόποι σου? Αφήστε, κυρία Μαρκορά μου, τον έχω συνηθίσει. Μπορείτε Δεσποινής να μας πείτε με όποια τέλος πάντων ελληνικά μιλάτε τι σας φέρνει στο φτωχικό μας? Ήρθα για το ρόλο της κοπελιάς που ψάχνετε. Πέτρο, πες τα κορίτσια να φύγουν, οι ακρόες τελείωσε. Τη βρήκαμε την Αντιγόνη. Πού? Καλά, ας ψάξουμε λίγο ακόμα. Με συγχωρείτε, Δεσποινής, αλλά για να καταλάβω. Εσείς εδώ τι ακριβώς ήρθατε να κάνετε? Να ρίξω κανένα κοκκινιστό στο φούρνο, να πάρω λίγο τις γωνίες, το σοπατοπιά τέτοια. Κωνσταντίνε, έχει Φιλιππινέζα το έργο. Όχι, αλλά να βάλουμε μια, Τι Φιλιππινέζα καλέ, δεν ζήτησατε μια Αντιγόνη? Ήρθα να την παίξω. Α, έτσι πείτε μας Δεσποινής, γιατί και εμείς ανησυχήσαμε, μήπως και δεν την παίξετε. Κάτσε. Με συγχωρείτε, Δεσποινής, αλλά ξέρετε, εμείς εδώ απευθυνόμαστε βασικά σε επαγγελματίες. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις, Κωνσταντίνε, χρυσό μου, πού πας? Να το δώσω στις εφημερίδες. Αφήστε, θα το πω εγώ αύριο στην εκπομπή μου. Γιατί αυτό το παιδί κάνει πάντα θόρυβο για να το προσέξουνε. Μήπως επειδή δεν το φύλασα, τι να πω. Πάντως, κυρία Μαρκορά μου, συγγνώμη που θα σας το πω, είναι κομματάκι μου ντρούχαλος. Μην το παρεξηγείς, χρυσό μου, έχει αχειρόρυγη κυστικότυγος. Εσείς μην φύγετε, σας παρακαλώ, θα επανέλθω. Τώρα για να καταλάβουμε, εμένα τι θα γίνει? Δεν το βλέπω να με παίρνει. Άστο, χρυσό μου, θα το κανονίσω εγώ. Δεν μπορεί. Μάνα του είμαι. Εμένα τουλάχιστον θα με ακούσει. Λέμε τώρα. Είναι αγρίκος. Ποιος, παιδί μου? Όχι, δεν είναι αγρίκος, κτηνάρα είναι. Ποιος, καρδιά μου? Κτηνάρα, τι λέω. Ο κανένα
Έβαρος είναι. Λέγε μου ποιος έβγαλε ερπή. Παιδί μου, αυτή η μούχλα της Παντίου. Ο Μαρκοράς που τρακάρατε πάλι. Στην κολοσχολή του. Στην κολοπιά του. Πήγα, παιδί μου, στην ακρόαση. Από εκεί έρχομαι με το ματούλα. Θα τα κάνεις? Και την κυρία μας μόλις ξεκούδωνε στην ακρόαση του ξένου ανθρώπου. Πήγα να πάρω την Αντιγόνη. Και δεν στη δώσανε. Όχι. Πάει, χάθηκε αξιοκρατία σε αυτόν τον τόπο. Τι του κάνεις μωρή του ξένου ανθρώπου. Ούτε να μ' ακούσει δεν καταδέχτηκε η Μαντάμ Κιουρί. Δηλαδή θες να πεις ότι πήγε στο Μαρκορά του, ζήτησε την Αντιγόνη και δεν σας γράψαν ακόμα εφημερίδες. Καλά, δεν με ξέρει καλά εμένα. Εγώ θα την πάρω την Αντιγόνη που να τον βλέπω να κυλιέται στα πατώματα. Φετούλα έχει. Ρε, ζήλι με έκανε στο ξένο κορίτσι. Τώρα πήγα τηλεφωνώ. Καλώς το, όχι. Άσε τη φαλκονέρα, σου μιλάω. Γιατί δεν μου είπες, ψυχή μου, ότι θα έχουμε επισκέψεις από μακρινούς συγγενείς? Κωνσταντίνε. Τώρα έχεις στο νερό. Πρέπει να είναι ζεστό για να την πνίξουμε. Καλά δεν το χωράει το μυαλό μου. Να μας έρχεται τέτοια ευκαιρία και εμείς θα τη διώχνουμε. Βρε, θα το μάθει ο Λιβαδάς και θα μας την πάρει μέσα από τα χέρια για ένα κομμάτι ψωμί. Μα για ποιο λέει? Πού, επειδή είμαι 4 ώρες ύπνο. Τι το βρίσκεις εσύ το χταπόδι νυχτιάτικο? Χταπόδι, είχατε. Πώς το έκανες? Ξέρεις τώρα. Κακαβιά. Βάζουμε την ντοματούλα, το χταποδάκι βρασμένο. Από πάνω. Αυτό όμως το κρεμμύδι, το βατικιώτικο τάτι μας την έκανε τη ζημιά. Κάπου εδώ μπαίνουμε στη ζώνη του λυκόφωτος. Δεν τ' άφησες να αναπνεύσει το κρεμμύδι. Πού? Παιδί μου. Καλό δρόμο. Για φεύγω αν δεν ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Πού σε σκέφτεσαι καβάλα στο δρόμο του βάτσου? Μη με απειλείς εμένα και δεν σε φοβάμαι. Να φωνάξω την αστυνομία. Βρε αγόρι μου, βρε χρυσό μου, παιδί, ξανασκέψου το. Θα δεις, οι φίλοι μας θα είναι ιδανική Αντιγόνη. Ελά, είσαι τελείως απορριθμισμένη, έτσι. Τώρα. Μιλάμε για ένα εντελώς άσχετο πλάσμα. Μα ποιος άψαλος σου φέρε πάλι για ρουσφέτη? Είναι όμορφη δροσερή, με πείσμα και αγνωριμίες. Ένα ανεγκέφαλο είναι. Και λίγα λες. Μα για ποια μιλάμε? Βρε χρυσό μου, με έχεις και τρέχω πάνω κάτω με τις γοβές. Δώσε μια ευκαιρία στο κοριτσάκι. Κάνε ένα ψυχικό τέλος πάντων. Κάνε το έτσι να συγχωρηθούν τα πεθαμένα. Καλομελέτα και έρχεται. Λοιπόν, για να τελειώνει αυτή η γελία συζήτηση, δεν πρόκειται να ασχοληθώ με ένα σαχλό κοριτσάκι που δεν ξέρει τίποτα από θέατρο. Και η Κουλιανού, όταν την πήρε ο Αρζόγλου, δεν ήξερε τίποτα από θέατρο. Και εξακολουθεί. Ναι, βάλτε τώρα και με τον Αρζόγλου, βάλτε και με τον Αρζόγλου. Ναι, δεν με νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι, αλλά αυτό το. Δεν μας έρχεται τη λέξη τώρα. Ναι, δεν πρόκειται να πατήσει το πόδι του στη σχολή μου. Μην ορκίζεσαι. Και τώρα δηλαδή τι σκέφτεσαι να κάνεις? Εγώ τόλι θα τον πάρω το ρόλο έτσι για το γαμότο. Για την Αντιγόνη, ρε γαμότο. Τώρα άλλο είναι το πρόβλημά μου. Πώς το κρύβουν από το λάμπι. Ότι δηλαδή όλα τα λαταλήσαμε και μας έμειναν στον καγκά. Δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Δεν θα μπορέσει να καταλάβει τη διακανή μου επιθυμία. Γιατί μωρό μου τα έχεις βάλει με την ελληνική γλώσσα? Τι σου φταίει η δόλια μωρή και τη σταυρώνεις κάθε κάστην και αργία? Θα βάλει με το νου του ένα σωρό πράγματα. Δεν ξέρει τώρα, δεν είναι σαν και εμάς του χώρου. Άνθρωπο στη θάλασσα, ξεκαβάλα μωρή. Θα απορρίσει πως μου ήρθε, παιδί μου. Άσε που δεν θα έχει ακούσει λέξη για Αντιγόνη. Ενώ εσύ αν δεν διαβάσει και 20 τύπου Σοφοκλήπλου λόγω πριν πες γέμπνο, σου έρχεται κάτι. Άστα αυτά τώρα και πες μου τι θα κάνουμε το λάμπι. Ότι δηλαδή το πρόβλημα με το Μαρκορά είναι ίσονο σημασία. Ίσονος βίσονος, εγώ δεν το βάζω κάτω. Μαρινά, παράτατα πριν γίνει τελείω ρόμπα. Αποκλείεται, παιδί μου, είναι καλό για την καριέρα μου, δεν καταλαβαίνει. Πώ δεν καταλαβαίνω. Άλλωστε ο Μαρκορά είναι σημαντικό θεατράνθρωπο. Θα έχει να τη πολλά πλάι του. Είδες πώς το λέω. Είναι εξαιρετικό σκηνοθέτη. Μα φαίνεται, παιδί μου, σκηνοθέτη, τι λέμε τώρα. Και είναι και πεδαρά. Αυτό το πρόωρο. Μη μας ίσω καμιά μπούκλα. Αυτόν τον βλέπει ότι ήταν κος και λες ρώτα. Λοιπόν, τέρμα η συζήτηση, αρκετά είπαμε, το θέμα θεωρείται λήξα. Να σου αφήσω ένα περιθώριο να το σκεφτείς. Ναι, έλα σε 50 χρόνια να το συζητήσουμε. Παιδάκι μου, μην της δίνεις ελπίδες. Αυτή είναι ικανή να αντέξει. Λοιπόν, εγώ στο δηλώνω. Δεν πρόκειται να κλείσω τα μάτια μου αν δεν πάρει τη Μαρίνα για Αντιγόνη. Αχ, πάρτιν, πάρτιν. Που αλήθεια σου λέω, είμαι εξοδομένος. Έχω συζητήσει άπειρες τρέλες, όλα αυτό δεν μπορώ καν να το συλλάβω. Αχ, παιδάκι μου, γιατί ασχολείσαι μαζί της, αφού τη βλέπεις. Η γυναίκα είναι άλλα αντάλλα τα μεγάλα, της Παρασκευής στο γάλα. Μιλάς εσύ, Χρυσό μου, που για να πάρει το πολιτήριο του δημοτικού έδωσε πατέρα σου 5 εντενεκέδες λάδι και ήταν και κατοχή. Εγώ μπορεί να είμαι απόφυτος του δημοτικού, αλλά το τούτο μου το έχω καθαρό. Εμένα δεν μου δημοσιεύουν φωτογραφίες μου στην αθλητική ηχό. Δημοσιεύσαν οι φωτογραφίες σου στην αθλητική ηχό. Ένα Χρυσό μου είχα πάει στα ποντικήρια να συγχαρώ τα παιδιά του Παναθηναϊκού για τις επιδόσεις. Και τι γίνεται μόλι μέσα στο μπουρνούς του Παταβούκα. Χριστέ μου, αυτό είναι too much! Ακόμα και για μένα δεν θα το αντέξω. Εσύ κάνεις τα ουρά σου. Εδώ άντεξες τους Βαλκανικούς του 12, αυτό δεν θα αντέξεις. Καλά, δεν κουραστήκατε τόσους άλλους να τρώγεστε 40 σκυλιά. Όχι! Ποιος να είναι? Η εθνική εφήβων θα είναι. Τρέχω τις προλάβω μπας και τους χάσεις. Την ακούς γλώσσα? Όχι, την ακούς! Παρακαλώ, Μπουμπού. Πώς της επιτρέπεις και μου φέρετε έτσι? Γεια σου, Λόρα μου. Καλά στα κορίτσι μου. Καλά στην πριγκιπέσσα μου. Γεια σας. Τι κάνετε, κυρία Μαρκορά? Πάντα καλά. Ντροπή, Κωνσταντίνε, μπροστά μου, που είναι ο προσήκον σεβασμός στη μητέρα. Έλα, κάτσε κοριτσάκι, μη στέκεις όρθια, κάτσε πριγκιπέσσα μου. Μα όρθια ήταν τόση ώρα. Καφεδάκι. Ναι, θα τον χρειαστώ. Πώς είναι το κόρη μου? Ξαναμένω είναι τα γόρια σου. Τώρα ήρθε ο πάγος, θα σε δροσίσει. Είπατε κάτι, κυρία Μαρκορά? Ναι, όχι, λέω ζέστη σήμερα, Χρυσό μου, φθινοπορεινό καύσον. Και ηλικιωμένοι, λέει, δεν πρέπει να κυκλοφορούν πολύ. Υπάρχει κίνδυνος θερμοπληξίας. Έχεις δίκιο, Χρυσό μου. Το ίδιο μου λέγε και η Τζέννη, Κωνσταντίνε. Τη θυμάσαι τη Τζέννη, τη Σουηδέζα, τη Δήμητρη, που μου λέγες πόσο ωραία περάσατε τις προάλλες. Να δεις πότε ήταν τότε που είχες πάει, Χρυσό μου, στο πατρικό σου. Στην Προσουτσάνη, στους Γαργαλιάνους, στα Πετράλωνα, σε μια επαρχία τέλος πάντων. Καλή προσπάθεια, κυρία Μαρκορά, αλλά. Τι έγινε με εκείνη την κοπέλα που σου ζήτησε? Αχ, αυτή η φίλη μου την πρεσβεία δεν θα μπορέσει τελικά. Αλλά μου είπε ότι θα ψάξει να βρει μια άλλη Ρωσίδα που μπορεί να σε βοηθήσει. Ναι, αλλά πότε, εγώ βιάζομαι. Καλή Ρωσίδα ψάχνετε. Ναι, χρειάζομαι μια μετάφραση από τη μελέτη ενός Ρώσου για την Αντιγόνη. Η Μαρούσκα, τι την έχουμε και κάθεται τη Μαρούσκα. Πάλι η μητέρα σε έσωσε. Λες να τα καταφέρει. Η Μαρούσκα, αύριο θα τη φέρω και θα δεις. Τι! Θα έρθει εδώ μέσα η κομμουνίστρια. Γρήγορα, γρήγορα, Κωνσταντίνο μου, να κρύψουμε τα κόστα πόντα. Έλα, εγώ είμαι. Είναι ο άλλος μέσα, ρε παιδί μου. Ξέχασε να μου δώσει το τηλέφωνο αυτού. Τι πιάνω, βρε αγάπη μου, τον μπουχέσα. Ναι, έλα, σημειώνω.
Λοιπόν, κλείνω τώρα και όπως είπαμε για το άλλο. Σε μία ώρα ρίξε τηλέφωνο. Ό,τι θέλω θα λέω εγώ. Πες ότι θέλεις και εσύ ρε Τόλι, έλα, γεια. Πού παίρνεις? Τι είναι ώρα. Και γιατί δεν κοιτάς το ρολόι? Είδες, ούτε που μου πέρασε από το μυαλό μου. Αγαπούλα μου, σήμερα το πρωί στο Στέλιο στο μαγαζί και μου είπε να έρθουν να μας πάρουν να πάμε σε κάνα ταβερνάκι. Αποκλείεται. Γιατί ρε αγάπη μου, πάμε σε κάνα ταβερνάκι να τσακίσουμε τις παϊδάρες μας, τις μπριζολάρες μας, τις τζατζικάρες μας και να πεινάσουμε. Χτυπάμε και καμιά φασολάδα. Σταμάτα, ανακατεύτηκα.